What notice Νίκο. Νίκο λογικά πας εδώ, κατάλαβες, αλλά... Ποτέ δεν ξέρεις. I'm counting his champions, although the Xin Zhao is probably going to be locked in here. 3, 6, 9, 12 unique picks. Xin Zhao is not one of them, but Relech is a man of many play styles. And returning to the Xin Zhao, as you said, seems like an easy choice. Το Xin Zhao πολύ σταθερό. Αλλά θέλω να τον αν ο Λάμπρος μαγειρέψει. Νάμι. Θα πάει με το ψάρι για το heal, θέλει το sustain. Το Ezreal Νίκο στην Κορέα έχουν κερδίσουν μαζί κάτι χρόνια. Σήμερα ο Τέντι με τι έπαιζε Ezreal σήμερα. Δεν θυμάμαι. Rise is also up and available as well, but I've just noticed Rise has shifted a little bit down. However, with an Nivea ban, ο Rise έχει πέσει. Και θέλουμε να δούμε το καινούργιο του room. Ποιο θα είναι. Με Elise έπαιζε σήμερα. True, έπαιζαν Elise. Was it made his laning phase significantly easier, so you could try and play for, quick phase rush procs, disengage from any sort of follow-up damage, and be able to avoid a lot of the ganks. Now, with having to deal 25% of your opponent's health bar, it becomes way more difficult to proc it safely and avoid ganks or get away. Λοιπόν, βάζουν τον Άρεκτος. Πρέπει να σκεφτούμε ότι ο Broken Blade έχει το counter pick. Again, this game might make an appearance, but still, it's just worth noting that Storm Raider Surge, with the difficulty of it, takes away the ease that was Rise in this game. Now also taken away. Και ο Broken Blade, παιδιά, ο Broken Blade σπαμάρει όλα τα counter picks στο solo queue. Most played Vayne, Jace, Nar, Aurora, Kennen, Anivia. Jesus. Έχει 20 games Vayne. Αν δω τον Broken Blade να παίζει Vayne, δεν ξέρω, θα μου φανεί πολύ περίεργο. Rumble is still up, by the way. Αλλά παίζει πολύ πράγμα. Broken στο leg. Ναι. Από την αρχή της χρονιάς. Έφερε εδώ αν είσαι ο Caps, πηγαίνει Sari, πηγαίνει Aurora, δεν ξέρω αν θες να πας Rise. Άνι. Τελικά θα πας για αυτό το αλφα. Δείτε τι γίνεται. Αν πάρουν Sion, ο Bibi θα πάρει Kled. Αν πάρουν Αμπέσα, ο Bibi θα πάρει Vayne. Αλλά νιώθω πως έχει τα counter picks. So then if you end up with someone jumping in on top of you to try and like flash stun or whatever, you can try and keep yourself safe. Also, if you got some way to try and play around the Φλεπλάνξε Άννη, είσαι τολμηρός. Μπράβο, μεταξύ μας. Rise. Οκ, Rise χωρίς phase rush στο mid lane για τον Pombi. Και εδώ πρέπει να δούμε τι θα πάρει ο Mainter, γιατί ο Mainter πρέπει να πάρει κάτι και να μην χάσει. Γιατί ο Broken Blade βγάζει τον Strong Sider από μέσα του, παιδιά. Ήρθε η ώρα του BB. Rumble. Να μία από τις οπτικές που δεν παίρνει. Και απλά ο BB θα πάρει Ornn. Νομίζω ότι ο Broken Blade ήλπιζε να παίξει versus Rumble. Όχι, είναι πολύ καλό το Ornn εδώ. Ουφ, πόνεσε λίγο αυτό. Λοιπόν, Navi, G2. Παιδιά, τι γίνεται, αν τον έβαζες να παίξει Vayne, το Vayne του είναι φλίπα. Αν τον έβαζες να παίξει Kled σε Sion, είχε στο weak side, αλλά έχεις ένα σταθερό pick. Τώρα τον βάζεις να παίξει αυτόν weak side, που είναι επαγγελματίας, σε ένα draft όπου ο Ornn έχει μόνο οι mobile χαρακτήρες εναντίον του. Πώς θα στοχίσει ulti με Ornn αν δεν έχουν flash? Αυτή είναι η ερώτησή μου. Πολύ καλό. Πολύ καλό τελευταίο pick. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε predictions. Οκ, ξέρω τι θέλετε, ξέρω τι τα ζητάτε. Και γι' αυτό και εγώ σας επιτρέπω σαν καλό παιδί να βάλετε τα predictions. Φύγαμε! Φύγαμε. Αύριο ξεκινάει καινούργια θέση στη δουλειά, αντρικά. Καλό ματσάκι να έχουμε. Πάμε ρε κότσο. Με το ωραίο όνομα. I've explained it to you before. This is a matchup I guess neutralize each other. You know, Πάμε, ξεκινάει καινούργια θέση στη δουλειά, αντρικά. Καλό ματσάκι να έχουμε. Πάμε ρε κότσο. Με το ωραίο όνομα.
Από την άλλη, βέβαια, έχουν πάρει την Karma, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό pick στο draft. Μαζί με την Caitlyn έχουν άπειρη πίεση, μπορούν να κάνουν μερικά θαυματάκια στον bot και αν πιέσουν καλά. Αυτό είπαμε στην αρχή, να βγάλουν τα πρώτα items. Και έχουν πάρει τον Rise, όπου ο Rise είναι ένα ερωτηματικό. Γιατί χωρίς το Phase Rush, το pick είναι υπερβολικά αργό. Και παίζει με... Το κρατάω μυστικό. Storm Rider Surge. Παίζει Storm Rider Surge, οκ. Ωραία, θέλω να δω πώς δουλεύει. Το έχω σαν απορία. Και ο Caps παίζει με Deathfire Tatsa. Άνι. Πήγαινε με Fnatic, είναι ακόμα στο grind. Αύριο παίζουν πάλι. Η Fnatic δεν ξέρουμε τι θα γίνει μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Αλλά οι πιθανότητες δεν είναι με το μέρος τους. Έχουν 5% πιθανότητες. Έκανα all-in στο Outsider. Αυτό δεν τα έβαλες G2 ρε ψεύτη. Εντάξει, να περνάει G2 και Fnatic. Υπάρχει, παιδιά, σας λέω, είναι πάρα πολύ χαμηλό. Σε οποιοδήποτε σενάριο περνάει Fnatic, είναι πάρα πολύ χαμηλό. Yeah, I mean, first strike is so insanely good against tanks. Yeah, I was going to say, like, you get free access, right? Yeah, it's so simple. Like, you end up just burning down the... Αν οι Fnatic είχαν κερδίσει 2-0 τους SK, όλα γινόντουσαν. Από ό,τι διάβασα, το πρώτο πράγμα που κοιτάς στα tiebreakers είναι πόσα defeats έχει κάθε ομάδα. Και δεν ξέρω αν η Fnatic είναι σε θέση να παίξει με defeats για την GX, γιατί αν η GX χάσει τα πάντα και η Fnatic κερδίσει αύριο 2-0. Νομίζω πως η Fnatic περνάει. Πάω στο βολτίο ακόμα να χάσουν εδώ οι Navi. Είναι 6-2. 6-2 regular season είναι mental. Με best of 3 ούτε καν best of 1s. Getting control of that bottom side, pushing out. They'll have that TP advantage as well, as Samdi has opted in towards the cleanse. So you got a lot of control now as Hansam and Labrov over this bottom side. And we just said for Navi, a lot of this revolves around having pushing bot lane that you can play through his Relech, but that isn't looking so hot anymore. Η Navi χάνει το push. Αλλά πρέπει να σεβαστούν ότι ο Zinzao είναι εκεί. We'll just quickly do this before Skimon gets scuttle and thinks about a gank. A reminder, if you haven't kept up to date with Pandemonium patch, aka 26.9. Κοίτα, υπάρχει ένας κόσμος όπου η MKOI και η G2 χάνουν όλα τα games τους. Η Fnatic χάνει αύριο και πάλι μπορεί να περάσει. Αλλά καταλαβαίνετε πως να χάσει η G2 και η MKOI όλα τα games της δεν είναι ρεαλιστικό. Οπότε το πιο ρεαλιστικό σενάριο για την Fnatic είναι να κερδίσει αύριο. Και ανεβάζει αρκετά τις πιθανότητές της από 5 σε 8%. Σχεδόν διπλασιασμός. Ροκάρει το Deathfire Touch εδώ η Άννη με την αρκούδα. Σκύμον γιατί πήγε πράσινο. Γιατί μάλλον θα πηδάει μέσα με το κεφάλι όταν παίζουν fights και θέλει το extra sustain. Δεν είναι κακό το πράσινο, απλά πρέπει να μπορείς να το χρησιμοποιείς όταν έχεις το πιο δύσχρηστο smite. Σου λέει, πήρες μία ασπίδα. Έπεσε η ασπίδα, fight damage τώρα. Είναι δύσκολο matchup στην αρχή. Ο Broken Blade το γυρνάει αυτό μόλις πάρει 6 ή μόλις βγάλει το πρώτο του item. Βλέπετε πως ο Mainter είναι αυτός που έχει την υπεροχή. Αν και ο Broken Blade αρνούταν τόσο ώρα να πατήσει τα ποτάκια του, μόλις το είπα τα πάτησε, γι' αυτό το είπα έτσι. Ο Rumble θα φαρμάρει. Το πρόβλημα είναι πως ο Ornn θα έχει μια πολύ μεγάλη παρουσία στα teamfights και μην ξεχνάμε ότι ο Ornn τι μπορεί να κάνει, να βάλει upgrade στην ομάδα του. Ποιον παίζει αύριο Fnatic με τη Vitality. Που η Vitality μπορεί να είναι το χειρότερό τους matchup.
Γιατί δεν χρειάζεται να κάνουν gank στο top. Okay, οι άλλες ομάδες τουλάχιστον για να κερδίσει το top τους κάνουν ganks στο top lane. Η Vitality δεν χρειάζεται να κάνει ganks. Απλά κερδίζει το top. Παντάει εδώ πέρα ο Handsome, ωραίος. Επειδή δεν έχει μάνα και σου λέει ήρθε η ώρα μου να φύγω από το lane με 400 gold μικρότερο buy, που είναι λίγο το gold που θα έχεις πάνω σου, αλλά βγάζει magic resist. Ουσάριο Mainter 500 gold καλύτερο buy, οπότε ενώ ο Broken πήρε 1200, άλλος μπορεί να κάνει 1700 buy. Ο Skirmishes θέλει να το παίξει αυτό. Βλέπει τον bot του να είναι κοντά, αλλά επιλέγει να μην επιχειρήσει να πάει κοντά, γιατί ακόμα και το 6 να πάρει δεν είναι χαρακτήρας όπου μπορεί να χρησιμοποιήσει το 6 εδώ και τώρα. Άρα αν πας και κάνεις το flip και το χάσεις, χάνεις πολλά. Αν το κερδίσεις, δεν κερδίζεις τόσο πολλά ώστε να ενεργοποιηθεί το pick σου. Αν και περίμενες ότι επειδή έχει την Navi θα πάρουν τον Δράκο, όχι. Ο Rillets είναι πρώτος. Παίρνει το 6 του, έχει την ulti που μπορεί να χρησιμοποιήσει. Και με αυτήν απειλεί την αντίπαλη ομάδα, θα πάρει τον Δράκο. Πρώτος Δράκος είναι πάνω στην Navi. Που ανοίγεται πάρα πολύ ωραία για αρχή. Okay, δεν έχουν πάρει κάποιο kill. Αλλά τώρα ο Skirmishes παίρνει και αυτό στο level 6. Άρα ενεργοποιείται και μπορεί να πάει σε κάποιο lane στο mid. Ο Cubs είχε τσαγκάρει τον αντίπαλό του, αλλά ο αντίπαλος τώρα φεύγει, πηγαίνει πίσω. Το ο Vlad έπεσε. Ο Vlad παίζει πάρα πολύ καλά τελευταία. Ότι ο Vlad τις τελευταίες 2 εβδομάδες είναι σε άριστη φόρμα και 0 παράπονα. Early reset here coming through from Paris. He's now going to move out to help cover mid, which then gets the shift over towards the Void Grubs that are coming up in 50 seconds. So you're kind of just shifting around to make sure you're able to keep in contact. Shifting around, πάλι παίζουμε shifter. As long as that's the case, τι items πήγε ο Mainter πήγε άσπρες μπότες και το dots. Okay. He's got the galactic ultimate now, so he can fly in. Αύριο δεν πρέπει να δώσουν στον Πανόλη strong side. Αύριο είναι η μέρα που δεν πρέπει να δώσει strong side, όχι. Γιατί αν πάρει strong side και χάσει, είναι 10 φορές χειρότερο. Μπορεί να προσπαθήσουν να του δώσουν κανένα τρελό counter pick, αλλά αύριο κανονικά είναι η μέρα που κάνεις αυτό που έκανε ο Broken Blade στο first stand. Αλλά φίλε, παίζανε με τον Tracing. Ήταν πολύ καλή ευκαιρία να του δώσουν με τον Tracing strong side. Και του δίνουν αύριο ή ανάποδη μέρα. Παιδιά είναι ρίσκι. Αν παίξεις strong side και μείνεις πίσω, το pick, δηλαδή αν πάρεις το δυνατό pick και μείνεις πίσω, το πληρώνεις. Θα καταφέρει ο Skirmishes να μπει μες στο pick, θα το πάρει αυτό. Αλλά είναι 2 για τον Rillets, okay, και 1 για τον Skirmishes. Ακόμα έτσι του δεν έχουν φορσάρει τίποτα. Το gold είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά κανείς δεν παίρνει τον πρώτο λόγο. More important in my eyes. Especially around this bottom side, because all that this Caitlyn Karma wants to do is consistently push in. Βλέπετε ότι το red είναι εδώ. Είναι αρκετά σημαντικό αυτό που μαθαίνει, αλλά αν δούμε τα items, ο Pantheon δεν έχει items για να παλέψει. Ξέρουν ακριβώς που είναι ο Zinzao, το οποίο είναι καλά νέα, αλλά πάλι. Κοίτα, Ντερμπι θέλαμε και για να πάρουμε Ντερμπι πρέπει να παίξουν σαν κότες. Πρέπει να παίξουν σαν κότες! Θυσίασε την αρκούδα για να κόψει το recall. Εύς την αρκούδα. Teleport, παγιδούλα. Nice, είναι η Navi εκεί. Διπλή παγιδούλα. Και σου λέει περπάτησε στο κύμα, θα το φλασάρει. Δεν μπορεί να μην το φλασάρει. Το bubble πετυχαίνει από το Lab of James, όπου θα βάλει ένα πάρα πολύ ωραίο τρίποντο, αλλά δεν θα δώσει κάποιο gold lead στην ομάδα του, okay. Κοίτα, πήρανε 2 flash. Αυτό είναι πολύ μεγάλο άνοιγμα
με το ulti Pantheon. Μπορεί να μην είναι kill, αλλά είναι μεγάλο άνοιγμα. Και εδώ πρέπει να πάρουν εκδίκηση. Θέλει flash root από τον Bobby, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Ο Caps παίζει σαν τους laners που είναι εναντίον μου στο solo queue. Για κάποιο λόγο ξέρουν τα πάντα. Πες μου εσύ! Θα το πάρει το flash. Oh my god, ένα κομμάτι και τον σκοτώνει. Το είχε φύγει, δεν ήταν empowered. Και δεν μπορεί να πάρει το solo bolo broken blade. Και μόλις είχε κάνει TP πρέπει να φύγει. Τελείωσε το empowered dot attack. Θα μπορούσε, Bibi, το σέβομαι. Ωραία, άρα τώρα, αν είσαι ο Pantheon, έχεις πολλά παραπάνω gangs να κάνεις. Κάτσε, ο Pantheon που φλάσαρε. Χρησιμοποιήθηκε με το E. Και θες να μου πεις ότι έκανε λιγότερο damage από την ασπίδα του Rumble. Replay. Ο Pantheon πρέπει να τον πιάσανε στο invade. Και έχασε το flash του. Αβατάριους αλλαξοπίστησες. Δεν είσαι υποκειμενικός σήμερα. Αντικειμενικός. Υποκειμενικός. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν είσαι. Ωραία, άρα το first blood στα χαρτιά πρέπει να πάει στην G2. Γιατί τώρα εγώ αν είμαι ο Pantheon, πηγαίνω recall αυτό, κατεβαίνω κάτω με item και λέω τον εκαρφώνω, πετάω το ulti και ο Λαμπρόφ απλά πετάει το κύμα. Και αυτό το combo είναι λίγο undodgeable γιατί στο bot lane τα δύο cooldowns πιάνουν όλο το lane. Τώρα, πώς μπορεί να απαντήσει η ομάδα των Navi σε αυτό το play? So you got Poby pushing in mid. He's now going to drift over. You'll have Mainter who's going to be able to join him in just a second. So it's all hands on deck for Navi for this next dragon. And G2, they don't have any sort of answer here. So maybe Broken Blade can get a turret play for himself. But when you're already 1,000 Pantheon δεν έχει ακόμα ulti. Navi top laner, I think Mainter's okay to give it a bit of go. Αν έχουν το timer, γι' αυτό φορσάρουνε. Ο Rumble κατέβηκε με τα πόδια. Αλλά ο Ornn δεν πάει να βρέσει το tower. Skewmon θα το πάρει. Οι άλλοι ξέρουν πως δεν μπορούν να κάνουν overextend. Μόλις κάνουν overextend θα χάσουν το game εδώ. Οπότε θα το πάρουνε. No smite όντως. Και έχουν πάρει δύο δράκους. Δεν θα πρέπει να τιμωρήσουν Rise. Για τώρα δεν τον έχουν κάνει τίποτα. Αλλά φαντάζομαι ότι... Να το ulti. Wait, what? Και πιάνεται ο Ezreal και μετά τον προδίδει ο Pantheon που φεύγει μακριά. Bobby κατεβαίνει κάτω, κάνει root, ο Skewmon φαίνεται λίγο χαμένος. Το κύμα έρχεται, αλλά ένα πολύ αποδιοργανωμένο play από την ομάδα των G2. Που δεν ξέρω... Ο Λαμπρόφ τι κάνει εκεί τώρα? Μπρο, τους καθάρισαν! Περίεργο play, θα ήθελα πάρα πολύ να δω πώς πιάστηκε εδώ Han Sama γιατί η G2. Όπα, αυτό είναι πολύ βαρύ από τον Caps. Stun. Πρώτη η G2 είναι lost. Όχι, το θέμα είναι για ποιο λόγο ενώ το play είναι free. Καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ένα play που κάνει σαν G2 και είναι ελεύθερο. Πώς ακριβώς αυτό το play δεν δουλεύει? Όχι, δηλαδή αυτό. Δεν ξέρω. Όχι, γιατί γίνεται? Παλεύει ο Ezreal γιατί έρχεται το Pantheon. Αλλά ο Pantheon κάνει ulti πάρα πολύ πίσω. Το ulti το κάνεις πάρα πολύ πίσω αν οι αντίπαλοι τρέχουν πίσω. Αλλά οι αντίπαλοι γιατί να φύγουν πίσω εφόσον οι Navi είναι στο mid lane και πρακτικά παίζουν 2v1. Δεν υπάρχει λόγος και τώρα μπορείς να πάρεις 3 κιλάκια εδώ αν είσαι η Navi. Να αποφύγεις τον death στο top lane και να πάρεις μια πολύ ωραία διαφορά των 3.000 gold. Ένα play χρειάστηκε, παιδιά. Ένα play για να πάρουν τεράστιο lead οι παίκτες των Navi και τώρα έχουν 2 δράκους, 3.000 gold lead. Όλα καλά. Αυτό μας δείχνει ότι η G2 έχει μπει λίγο με περίεργο μυαλό, ενώ οι άλλοι παίζουν με full καθαρό μυαλό. Και εδώ το έπαιξαν αυτό το fight.
Θα στανάρει. Υπάρχει flash στον Mainter, αλλά το damage του Caps δεν φαίνεται να είναι αρκετό. Τώρα φαίνεται με αρκετό HP ώστε να ζήσει με ένα spell μακριά. Βέβαια ο Skirmishes κατεβαίνει κάτω, απλά θα πατήσει W και θα σκοτώσει. Αλλά θα κάνει το equalizer. Κοίτα, έχετε και άλλο wave. Θα το τσιμπήσει. Όχι. Οπότε τουλάχιστον πέφτει λίγο η διαφορά να πεις ότι κάτι κάνανε. Plus του Caps, δεν μιλάμε γι' αυτό. Αλλά σας λέω, ήταν πολύ καλό play από την Navi ότι καταλαβαίνει full πώς παίζεται το game. Δηλαδή παίζει full στο σωστή πλευρά. Στέλνει τον Xin Zhao bot γιατί βλέπει την Navi mid και λένε τι κάνουν αυτοί. Το κύριο λάθος εδώ, αν θέλουμε τώρα να δώσουμε κάποιο λάθος, είναι στον Hansama. Στον αδερφό μου. Πάλι έχει LAN. Ναι, έχουμε LAN στην Ισπανία τελευταία εβδομάδα. Θα το τεντώσουμε. Ωραία, άρα η διαφορά... υπάρχουν μοιρασμένες διαφορές σε όλα τα lanes. Εδώ ο Λαμπρόφ νομίζω πως δεν το βλέπουν, αλλά είναι πάνω σε 4K vision. Όπ, λέει τελικά έχουν border. Caitlyn έχει double buffs. Ναι, αυτά να βλέπουν τα AD carries και μετά να έρχονται και να λένε στο solo queue. Bro, give me all the buffs. Caitlyn εδώ δεν είναι πολύ δυνατό να πει από τον Ezreal. Νομίζω πως είναι. Ωραία, άρα το μόνο που σε τρομάζει τώρα, αν είσαι η Navi, αυτό είναι το ulti του Ornn. Ότι αν φάω εγώ τώρα 5-man ulti Ornn και σηκωθώ στον αέρα, έρχεται η Ανούλα, μου πετάει την αρκούδα, καληνύχτα. Έχουν πάρα πολύ AOE G2 και το AOE σημαίνει ότι χτυπάει σε ένα μεγάλο μέρος. Και αυτό το AOE δεν μπορείς να το αποφύγεις εύκολα, γιατί το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι flash. Αλλά σε fights όπου η G2 παίζει λίγο στα χαμένα, λίγο αποδιοργανωμένη και δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τα cooldowns της μαζί ώστε να παγιδεύσει την Navi. Η Navi έχει αυτό το fight όπου η Caitlyn έχει πολύ δυνατά auto-attacks, ο Ryze έχει πολύ μικρά cooldowns, μηδενικά cooldowns. Όλοι τους έχουν μηδενικά cooldowns, εκτός από το Rumble που θέλει λίγο το ulti, αλλά πάλι παίζει και με αυτός χωρίς ulti. Οπότε καταλαβαίνετε είναι πάλι ultimate versus non-ultimate comp. Ο BB κάνει recall, οπότε θα σκυπάρει το tower και θα δώσει τα gold στον Rumble. Ο Rumble εδώ πέρα θα γίνει πελούσιος, ενώ ο Caps σκέφτεται κάτι σκοτεινές σκέψεις περνάνε από το κεφάλι του. Παιδιά, πιστεύω ότι οι ομάδες δεν σέβονται πάρα πολύ το πρώτο tower. Το πρώτο tower είναι πάρα πολύ δυνατό objective. Δίνει άπειρο gold. Oh my god, Caps. Θα πιάσουν τον Πάρους, θα τον στείλουν γκουλάκ. Το Herald είχε πέσει από πιο πριν. Ο Πάνθεον ήρθα. Και φεύγα. Αλλά ο Καψερός ήταν και το fight. Χρησιμοποιώντας το Flash Timbers πάνω σε 2, δεν θα πάρει κάποιο Flash. Οπότε αυτό το fight φαίνεται κακό για την Navi, επειδή θα χάσουν το δράκο περισσότερο. Αλλά δεν υπάρχει πια Flash στον Caps, δεν μπορεί να το ξανακάνει αυτό για τα επόμενα 5 λεπτά, 4,5 λεπτά. Αν είχαν πάρει παραπάνω gold, παραπάνω kills, θα έλεγαν ναι φίλε μου, insane, αλλά βλέπετε ότι για άλλη μια φορά δεν ήταν συντονισμένοι. Ο Pantheon ήρθε πολύ πιο αργά. Δεν έσκασε μαζί με τον Timbers. Αλλά το Herald που έριξε ο Rillets εδώ ήταν λίγο MVP. Ήταν λίγο MVP γιατί κατάφερε να ξεφύγει χωρίς να κάνει flash. Πάρα πολύ σημαντικό για τον ίδιο. Οπότε έξυπνο να το ρίξεις και με τους δύο λόγους. Έχουν ακόμα flash. Βέβαια, μείον ένα. Είναι αυτό επένδυση για τον επόμενο δράκο. Γιατί είσαι 4,5 λεπτά. Οπότε απλά είναι ένα flash για τώρα. Μπορεί να είναι επένδυση για κάποιο άλλο fight. Τον καπάρει λέει στον Skew. Δεν θα έλεγα ότι τον καπάρει. Ακόμα. Γιατί δεν είναι κάτι που οι junglers έχουν κάνει που έχει δημιουργήσει και οι δύο junglers είναι πιο πολλοί ακολουθητές, όχι δημιουργοί. Και δεν δέχομαι ότι ο ακολουθητής jungler γκαπάρει. Έχει γκαπάρει ο Mainter, είναι πάρα πολύ μπροστά.
Αυτό πάνω κάτω. Και αυτό πάνω κάτω. Δηλαδή, δεν έχουμε δει κάποια τεράστια διαφορά να δημιουργείται εκτός του top είναι το matchup. 2 items για τους 2 junglers. Ο Rilets είναι από τους λίγους που πηγαίνει το Titanic δεύτερο. Του αρέσει να βγάζει πρώτα το Thunder Sky και μετά Titanic Hydra. Το σέβομαι. Θα σεβόμουν πολύ παραπάνω να πήγαινε σε AP. Προς τιμή του TL Nero, αλλά δεν πειράζει. I'm just like keeping my eyes on how G2 are like trying to split the map, right? Because you're constantly seeing this big push in on the top side, which now opens up BB to try and cover here, so you can then shift down into this bottom side and look towards this bottom lane turret for G2, and that's kind of what their main focus is at the moment, which is why you're seeing all this vision invested into this bottom side jungle. And Navi are trying to defend by moving over, but by shifting Sam D into the jungle, it means he's not in a position to constantly contest the wave. So G2 are kind of dragging Navi into the... Μαζεύονται, δεν υπάρχει objective εδώ. Παίζουν για τα waves, ωραίο παιχνίδι. Ωραίο παιχνίδι, θα ήταν πολύ πιο even χωρίς το play στο bot, αλλά είναι πάρα πολύ... Βλέπουμε και τις δύο ομάδες να παίζουν ένα καλό League of Legends. Ο Καψερός περιμένει πάνω στο μπουσάκι. 2 items, Shadow Flameani. Επιτέλους βλέπω Shadow Flameani, θα κλάψω. Rilets δεν θα πετύχει τη γοργόνα, αλλά μπαίνει πάνω στον Skewmond γιατί ξέρει ότι ο Poppy μπορεί να ακολουθήσει. Ο Skewmond έχει ακόμα την ασπίδα και ο Caps κλείνει σιγά σιγά. Παιδιά, η Caitlyn δεν έχει flash, αλλά εδώ πιάνουν 2-man combo. Ο Caps πετάει μία αρκούδα, δεν ξέρω πού την πετάει ακριβώς, αλλά ο Rilets πιάνεται και θέλει το fight της G2. Εδώ σιγά σιγά οι G2 παίρνουν επιθετικά βήματα, έχουν πάρει double kill πάνω στον jungler τους. Και ο Πάρους μπορεί να φύγει σιγά σιγά, αλλά μετά ο Broken Blade θα σάρει μέσα πάνω στον Sam D και ο Pantheon προσγειώνεται. Σκοτώνει πριν μέσα στο tower. Θα κρατήσουν το άγκρο. Θέλουν να παίξουν το μεγάλο κυνήγι εδώ, αλλά ο Mainter είναι γρήγορος. Και είπαμε το combo της G2 είναι αυτά τα κουμπιά, παιδιά. Είναι αυτές οι μεγάλες ulti που όταν βγουν όπως βγήκανε τώρα το κύμα, το ulti Orn, θα επηρεάσουν κατά πολύ το fight. Αυτό είναι Baron. Ναι, είναι Baron. Στέβεις οι φανάτικοι έχουν πιθανότητες. Λίγες, πάρα πολύ λίγες, παιδιά. Θα μάθουμε αύριο παραπάνω. Η Navi εδώ δεν ξέρω για ποιο λόγο πήγανε τόσο deep πάνω στον Skewmond που έχει την ασπίδα. Ξέρεις, αν ήταν άλλο target θα έλεγα ok, πεθαίνει, αλλά είναι το ένα target που δεν μπορείς να σκοτώσεις. Αυτό ήταν πολύ βαθύ και ο Sam D χωρίς το flash δεν θα μπορέσει. Το gold είναι ακόμα even. Δεν είναι even. Έχουν ξεκινήσει λίγο τα upgrades. Ούσε Νικήτα, καλησπέρα μποέ. Έχουμε αναβαθμισμένο Shadow Flame που είναι ξερό AP. Ότι ξερό AP, οπότε αυτή η άνουλα είναι πολύ δυνατή. Το New Phase, πώς θα το προκάρεις. Κάνεις damage στον αντίπαλο που είναι ίσο με το 25% του max HP του. Οπότε του ρίχνεις το HP στο 1/4. Θα μου πεις, Νίρο, πώς αυτό είναι καλό ρε φίλε, το Phase δεν ήταν 10 φορές καλύτερο. Ναι. Οκ, ήταν 10 φορές καλύτερο. Soul vs Upgrade θα έπαιρνες ανάλογα το Soul. Αν με λέγες Hextech, Infernal. Εσύ τώρα εδώ δεν τρως κανονικά damage. Πρώτα τους σπάσει την ασπίδα. Δεν μπορεί να τους σπάσει την ασπίδα, αυτό ήταν πάρα πολύ greens. Μέτριο equalizer γιατί δεν πιάνει όλο το wave, αλλά το σέβονται πάρα πολύ. Παίζει να μην είδαν ότι ο Zinzao είναι top lane. Και είναι Regen Δράκος. Ο Regen Δράκος βοηθάει λίγο με τη λογική του πώς παίζει η Navi την G2. Γιατί η G2 πάρει το health regen για τα πιο μεγάλα fights όπου τα cooldowns είναι κάτω, ώστε να μπορέσει να ζήσει. Αλλά βλέπετε ότι με τον Baron δεν πολύ άνοιξαν το map. Από τη στιγμή που κέρδισαν G2 το fight και μετά έχουν πάρει 3.000 gold. Περίπου 3.500 gold ας πούμε. Που δεν είναι και ο πιο τραγικός Baron για να γίνει. Το επόμενο fight είναι όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Γιατί η διαφορά στο τώρα είναι ακόμα μεγάλη. Αλλά ο Orn λόγω των upgrades είναι πιο χρήσιμος από τον Rumble με τον gold που έχει. Με αυτά που χαρίζει.
with the Caitlyn starting to work up towards the last bit. Ο Ezreal δεν μπορεί να φάει upgrade The τώρα. Τι biggest γίνεται? problem is they don't have people that can really take the brunt force of the engage from Είναι τόσο ανεβασμένη η Fnatic. Είναι όντως, παιδιά, η Fnatic είναι σε πάρα πολύ καλή φόρμα. Φλάσαρε. Ενώ από την πάνω πλευρά, παιδιά, ο Poby χάνει το flash και δεν μπορεί να προκάρει το face. Το πρόκαρε. Όχι, αφού είναι ένας full HP δεν μπορεί να το προκάρει. Oh wait, ο Han Sama μπαίνει μέσα, παιδιά. Ο Han Sama έχει γίνει κανονικό AD carry. Όχι. Οπότε τώρα ο Rillets φαίνεται να έχει θεματάκι. Ο Caps κάνει γύρω-γύρω όλοι στη μέση. Η Ανούλα λοιπόν που θα πετάξει το combo και θα κάνει πάρα πολύ damage στον αντίπαλό της. Ο Caps πετάει και λίγες. Oh my god! Τι damage είναι αυτό! Wait, θες... Τσατ, μαζευτείτε λίγο. Wait, έχουμε κι άλλο. Πού πάνε αυτοί? Poby? Poby Bryant! Αυτό ήταν λίγο int. Δεν δικαιολογείται αυτό. Παιδιά, θες να μου πεις ότι αν πάω Shadow Flame στην Annie και όχι Rocket Belt, το champion κάνει damage? Ποιος να μου το πει αυτό να το πιστέψω? Δεν το περίμενα ποτέ. Αυτό είναι worth, ότι πέθανε ο Hans. Και καλή ulti από το Ριλέτσιο. Πολύ καλή ulti από το Ριλέτσιο. Αλλά ο Caps παίζει με υπομονή εδώ. Γιατί δεν θέλει να πιάσει σε κάποιο κακό play. Μπαίνει, κάνει one shot. Δείτε το damage. Boom. Extreme. Εδώ ο Poby δεν ξέρω τι σκέφτηκε. Δεν έχει flash ο Samdi. Είναι το double knock-up, πήρε το τραμπολίνο. Πολύ καλό κομμ. Πολύ ωραίο teamfight κομμ για την G2, παιδιά. Ήταν empowered από Navi. Πάλι ρέσει το damage όμως, η διαφορά είναι extreme. Αυτή η Annie είναι χρήσιμη. Annie. Κουσμάν, αφού δεν περνάει τον τοίχο με το φλάσμα, τι λέει, με το Rocket Belt. Σκέφτομαι να τους φαϊτάρουν εδώ. Τώρα που λείπουν τα cooldowns, δύσκολο. Ποιος θα πίστευε τη χειρότερη παίκτες στον Navi είναι οι Κορεάτες. Άκουσον. Βαθύ αυτό. Flash, μπράβο Rillets. Πολύ ωραίο κυνηγητικό play. Προσπαθεί να κάνει λίγο damage ο Han Sama, ώστε η ομάδα του να μην μείνει γυμνή. Πάλι μπαίνουν μέσα με αυτό το play. Θα πιάσουν και τον Labrov. Ο Caps θα κάνει το combo του, περνάει πάρα πολύ damage. Απαντάει ο Broken Blade, δεν σκοτώνουνε. Φλασάρουν μακριά, μπαίνει μέσα πάλι ο Rillets. Θα φάει το stun από την Annie με ένα ακόμα spell. Ο Skewmond λέει έρχομαι, κρατήστε και κρατάνε. Αλλά εδώ είναι, παιδιά, το ένστικτο του Rillets, το κινητικό δολοφονικό ένστικτο, όπου βλέπει το Han Sama και του φλασάρει. Πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Για το flash του BB. Για το flash του Rillets. Έχουν low HP, αν πάνε Baron είναι Riz. Μπορούν. Έχει TP και ο Ezreal. Θα έρθουν με teleport. Βγαίνουν πάνω στον Skewmond, αλλά περπατάνε πάνω στα teleport. Ο Skewmond είναι low, σηκώνει ασπίδα. Ο Caps είναι κοντά τους, λέει αν μπείτε μέσα κάνω fire. Δώσε μια φωτιά σε όλα τα παλιά λοιπόν. Το ulti του Warren σηκώνει 2 στον αέρα. Ανταλλάζουν one for one. Η Annie είναι low, αγκαλιάζει τον τοίχο. Ο Han Sama στα κάρτα το tempo, το root από το Ryze είναι πάρα πολύ καλό. Μπορεί να πάρει 1000 gold στο τέτοιο μετά. Πρόκειται με κυνηγάει πάλι ευθεία, δεν παίρνει μέσα ο Han Sama από το damage. Samdi θα σκοτωθεί. Το κύμα θα ποτίσει το χορτάρι. Και εδώ ο Han Sama, το μεγαλύτερο AD carry της ομάδας του, θα καταφέρει να πάρει το quadra kill για τον Han Sama. Καλό. Σας ψάρωσα λίγο, Ωραίος ο Han Sama, πάρα πολύ καλό. Μπράβο στους Navi, ωραία απόφαση. Το πώς θα το παίξουνε, παιδιά, ήταν το καλύτερο play που μπορούσαν να κάνουνε. Αλλά το έπαιξαν πάρα πολύ καλά και η G2 μετά. Γιατί ενώ ρούταραν την Annie, πήραν το χιλιάρι, φίλε. Πήρε 1100 gold ο Poby. Με το fight που κάνανε, δεν κατάφεραν να σκοτώσουν τον Han Sama και μετά με τα buffs του Labrov. 3 items, 3,5 items. Πάει για 5. Δεν μπορεί, βγήκαν και οι υπόλοιποι. Συνεχίζει, παιδιά, είναι πάρα πολύ δυνατό το Ezreal. Θα ρίξουν τον Nexus. GG, well played.
Man, it really did. It started with caps. Καλό ήταν αυτό. Ωραίο cast. Good shit! Good cast! Καλό game, παιδιά. Οι Navi έπαιξαν, αλλά οι G2 ξέρουμε ότι είναι ένα επίπεδο παραπάνω στην ομάδα. Οκ. Είναι η αλήθεια. Είναι η αλήθεια. Αλλά οι Navi έδειξαν καλό decision making μερικές φορές. Νιώθω πως απλά δεν μπορούσαν να παίξουν τα fights γιατί δεν ήξεραν πώς να παίξουν γύρω από τα ultis. Δεν ξέραν πώς να τον τζάρουνε όλα τα ultis που ερχόντουσαν πάνω τους. Ήταν δύσκολο. G2 wins. Έχει ένα ακόμα game. Ο Νάκο που παίζει στην Vitality. What's wrong with me today? I think you should have a break. Have a break. Have a Kit Kat. Μαλάκι, very touch, κάτι τέτοιο. Παιδιά, αύριο ενημερώνω, κανονικά είναι να μην έχουμε stream, αλλά έχει κορεάτικα qualifiers, να μην έχουμε stream το πρωί, αλλά έχει κορεάτικα qualifiers για το EWC. Και στα κορεάτικα qualifiers, μαντέψτε ποιος παίζει. Η T1. Οπότε όσο παραπάνω T1 έχουμε στο stream, τόσο καλύτερα. Τι ώρα, εμείς θα ξεκινήσουμε 12. Μετά παίζει T1, λίγο πιο μετά. Η Hanwha Life παίζει την Τρίτη. Γιατί αυτά τα qualifiers, επειδή το LCK τρέχει όλες τις άλλες μέρες, είναι Δευτέρα Τρίτη. Πώς έχασα σήμερα KT, την Smurfaran. Παιδιά, ο Gideon είναι τρομερός jungler και ο Teddy είναι ακόμα top tier AD carry. By the way, παιδιά, λίγο στα γρήγορα, για όσους αγοράζετε games online και για την πλατφόρμα σας παίρνετε games για το PlayStation, παίρνετε RP, παίρνετε τέτοια πράγματα, τσεκάρτε το link μου από Eneba. Αν αγοράζετε ήδη, απλά πατήστε μία φορά το link μου και να αγοράζετε από το link, γιατί βοηθάει το stream, εντάξει. Είναι για όσους ήδη παίρνουν και ψάχνουν games. Βοηθάει πάρα πολύ το stream, οπότε τσεκάρτε το link, είναι τώρα στο chat, ή θαυμαστικό, Eneba. Εντάξει. Έχει τα πάντα, οπότε αν είστε πελάτες κάτι θα βρείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάποτε σου είπα Gideon παιχταράς. Μάφια κάποτε ρε φίλε, ζούσε και ο Ιησούς Χριστός. Τι είναι αυτά που μου λες? Μανίρο, εγώ σου είπα ρε φίλε πριν 5 χρόνια, όταν γεννήθηκε ο Πέιζο, θα γίνει καλός παίκτης. Είσαι προφήτης Ηλίας. Είσαι ο Παΐσιος. Τώρα θα πάρουμε το Forza Horizon. Κι άλλος μου είπε ότι θέλει να πάρει το Forza Horizon. Ρε φίλε, τόσο ωραία είναι τα αυτοκινητάκια. Το έχει, για να δω αν το έχει. Forza, τι έγραψα ρε, Φιόρις. Για Steam δεν το βλέπω, το βλέπω για Xbox. Τι γίνεται? Steam. Ακόμα δεν το έχει το 6 για Steam. Πουλάνε και τουρκικά account Twitch στην Eneba για να γράφω στα τουρκικά στο κανάλι του TCL ότι ο Center Goat. What? Νάνι? Αλλά θα το παίξω και εγώ για το Forza, με το καλό.
No flash. I'm ulting here. Remember subs? No flash. He's goofing. He's goofing. Για το ulti Ezreal δεν κάνει πάρα πολύ damage. Αν πετύχεις καλό ulti Ezreal, τους κάνεις BAM! Τρώνε πάρα πολύ ξύλο. A bit of a frustrating game to watch for Navi. They had a really healthy lead and they ended up throwing it. So without wasting any time, we want to jump straight to the moment when Εσύ αυτοκινητά και εσύ, φίλε που παίζω Need for Speed αυτή τη στιγμή, στον ελεύθερο μου χρόνο. Need for Speed. 3k gold lead and Caps does this. It all turns around here with Caps because what happens here is that when you get to these sorts of positions when it comes about the Drake objective, Navi was about to set up the map perfectly. They Να had ξέρετε, the Herald out στις there. επόμενες μέρες, Need for Speed Most Wanted στο stream, παιδιά. Να πάρουμε πίσω την BMW μου. When it comes to these teams, or to these top teams, they always want to skip steps. Navi, this was the team about this game. They just found themselves in this. Το 2, ποιο 2 ρε, αυτό που βγήκε το που είναι 20 χρονών. Because they feel like, oh, we're 2k gold up. Oh, we're 3k gold up. Most Wanted, που παίρνουμε πίσω την BMW. Some steps. Surely we can accelerate the game pace a little bit so that we can get those objectives a lot quicker. Yeah, it's a great demonstration of how G2 utilized vision, took advantage of the positioning of Navi, and suddenly swung the game in their momentum. But the gold was still in Navi's favor. It was. So let's jump to another replay because Odo and I wanted to kind of break some stuff down. Because if we look at this freeze frame, we can see that 2.5k is the gold lead right now. Navi's positioning looks quite promising. So we're going to move over to this map on our other screen, right? And Odo, who is a coach right now, professional assistant coach, is going to run this through in this position what exactly Navi should be doing. So we know 2.5k is the gold lead right now. There's no dragon available. 2.5 minutes until the dragon. So what is the game plan here, Odo? So what Navi wants to do, because ultimately the objective is Baron Nashor. Baron Nashor is over here, but what happens is that to get to the Baron Nashor, to accelerate that game, you want to enable the other side of the map. This was more or less where Navi was in this situation. Okay, they had, with 3k gold lead, you expect yeah, they had the push in top, they've got control over mid. Exactly, pushing everywhere. But when it comes to establishing control, there's a couple of steps that you want to do. And again, we will see exactly how they skip those steps. What you want to do is, or what Navi rather wanted to do, was they wanted to push mid here, and when Ezreal, or at least, not Ezreal and Nami, but at least Ezreal catches wave under the tower, this is how they generate numbers advantage. And with that numbers advantage, what they want to do is they want to create this link into the river where even if G2 starts responding properly, physically, you cannot be there. You cannot generate numbers advantage. So what they want to do is they want to create this sort of bridge between mid and bot so that when Caps or Broken Plate or, sorry, rather, Rilich, oh my god, Poby, Poby and Minter want to start shifting away from this bot side to generate enough pressure to ultimately lead themselves into this Baron position. That's how they do it, because you need to create a strong side on the other side of the map. But what happened was that Navi, they did not wait for that mid push. Yeah, let's get the replay back up. Το για το game, για όποιον θέλει μπορεί να γράψει στο YouTube Need for Speed Most Wanted Redux και θα βγάλει ένα πολύ ενημερωτικό βίντεο με links τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε από το βίντεο. Okay. They think they can cheat because they have the Rise ultimates to get them involved, but then they find themselves trapped in a choke point against an Ornn. And Samd, he is the one who was supposed to give numbers advantage, but he was the one who was consistently found himself not even in the river position because they skipped the most important step. How do you create numbers advantage? You create numbers advantage by pushing the wave. And that's exactly what happens. You can bring it back over here. Ήταν ρε φίλ, ήταν πολύ καλός παίκτης όλος σας. Λέω, θα μπορούσε να είναι στους top 3 CU το planers. And all of a sudden, it just becomes so much easier for G2, for Hansama, for everyone to collapse into this river because realistically, it was not their area of control. They were still waiting for that από πού ρε, από το YouTube, όχι, απλά σας λέω που να το βρείτε. Because this is where games are thrown. Exactly in this position. Every team wants to get push and move, and these two, always the support in jungle, get extremely greedy to say, I want to play faster. Όντω δυστυχώς στο πικ του, σε μια πολύ καλή φάση της καριέρας του, τον έδιωξαν οι Rogue. Η χειρότερη επιλογή που έχουν κάνει. Ήταν η χειρότερη επιλογή που είχε κάνει η ομάδα του, φίλε, να διώξει τον Όντο.
dominating. It really did feel like Navi American game, collapsed almost one in this more. game because clip after clip, fight after fight, every time it looked quite close for Navi, G2 just tore them apart. But this is also the fragility of Pero Samteed. ξέρεις They ότι had so όχι many ρε, απλά pieces θέλανε that κάποιον they carry το planer και πήραν το had Σιγέντα. winning lanes pretty much everywhere. Λέγανε πως The onus ο was Dominant μπορεί να παίξει μόνο tanks και εμείς θέλουμε carry. Και πήραν το Σιγέντα, ο Σιγέντα δεν ήταν καλός για να παίξει στην ομάδα και από εκεί και πέρα εξελίσσεται κατρακύλα. They just find so many more opportunities than Navi do. Yeah, they absolutely do. So, G2 currently lead the series 1-0. They demonstrate great patience and just good macro understanding and how they can punish these skipped steps in this situation. And so for game 2, I feel like that we just need Navi to calm down, to go back to the fundamentals and rely on the things that have gotten them this far in this split. Exactly. Ρε, αυτό σας λέω, ο Κομ μετά το παγκόσμιο ήταν καντέμις. Ο Κομ μετά το παγκόσμιο δεν έχει βρει καλή ομάδα. Πόμπι, του λέει είσαι τρελός, γιατί πήρες το Realm Warp. Πόμπι, γιατί πήρες το, βλέπεις τι κρατάει ο άλλος πίσω. Πρόσεχε. Βρω, έβαλε τον Sam D στη γωνία μόνο του για τιμωρία. Respect, coach. Και εγώ αυτό θα έκανα, να ξέρεις. Του είπε, you go to the corner alone. Okay. Next split, you are out. I mean, I feel like for Navi, the whole weekend, the problem was like they'd find these early game leads and then they'd rush steps, they'd skip steps. Respect. It's happening again here in Berlin. It wasn't just a. Λοιπόν, παιδιά, παίζω ads πριν ξεκινήσει το draft. Για να δούμε ολόκληρο το draft. Οπότε, αν βλέπετε ads, δείτε τα. Αν θέλετε να μην βλέπετε ads, μπορείτε να κάνετε sub στο κανάλι. Με βοηθάει πάρα πολύ κάθε sub που κάνετε. Και βοηθάει το stream να συνεχίσει να μένει στα πόδια του. Thank you. Especially like obviously Poby is kind of the one that you look at as the guy that has been there for a while, but also like he's still relatively new when it looks towards LEC and that. So I think that's where I'm like expecting to see more from as the split goes on. By the way, Scoop, έχεις χάσει πολλά εσύ, Unfortunately, we're kind of seeing that if you don't just stick to Είδαμε και το Euro, λέει ο things άλλος. can go a little bit awry. Yeah, I mean, especially when against G2, I mean, they got hands. Like the Caps play magnificent. The Broken Blade ultis were great as well, and Hans Sama carried the last fight. There's always one G2 player who just steps up and goes out of bounds for what you think is possible. In that game, there's a couple of them, and Navi couldn't keep up in step. Let's see again, how do they moderate themselves, pull back? Give us an interesting draft, maybe Relech focus more. Οι coach πια δεν μιλάνε στο game, όχι, όχι. Ούτε εγώ βλέπω, παιδιά, ας μην βλέπετε, δεν πειράζει. Τουλάχιστον θα λέτε ότι ελληνικό είναι το stream που δεν βλέπω ads. Taken away by our teams in the LEC. Yeah, again, it's just the one really good engaged support we have into a lot of the enchanter metas. So seeing that taken away. Λοιπόν, τώρα έχουν first pick EG2, counter pick in Navi. The viruses of this generation that we consistently see taken away. The viruses of this generation as opposed to the last one. Yeah. Yes. As opposed to the virus that has been banned for several years now at this stage. Because it turns out if you can interact with the lane on mid-wave from very, very far away. Χαρούμενος φαίνεται ο Voltis, μάλλον ξέρει με τι θηρία παίζει. Range is epic. As our Nocturne gets banned away, Seraphine. Ο Nock, Jarvan, τα Global είναι out, δύο junglers είναι out, ο Zinzao είναι out, οπότε έχουμε ένα Vi angle. Αν θα ήθελες. Seraphine, Varus, Bard, Jhin. Ο Bard. Αν δεν φάει πάνω Bard, παίρνεις Bard. Ράνουν τη βάει. Αφήνουνε Orianna, Bard. Τι άλλο. Θες να δώσεις όμως τον Bard, δηλαδή αν παίξουν οι άλλοι Bard Jhin, εσύ έχεις να παίξεις κάτι στο Bard Jhin. Αυτό το banning είναι πολύ συγκεκριμένο. Όχι. Όχι, Broken Blade, δεν μπορείς να το παίξεις αυτό. Broken Blade, δεν μπορείς να το παίξεις αυτό. Τι έλεγα. Αυτό το jungle banning βολεύει πάρα πολύ την Navi, γιατί το περίεργο champion pool μεταξύ τους το έχει ο Relech. Μπορεί να παίξει Atox, μπορεί να παίξει Zahen. Μπορεί να παίξει Keris. Ενώ ο Skewmont δεν έχει δείξει και τα άπειρα picks. Δηλαδή εδώ ο Skewmont σκέφτεται ότι fallback κάνει στον Skarner. By the way, κάποιος ρώτησε τι κάνει ο Nuguri. Ο Nuguri είναι retired εδώ και καιρό. Lucian Milio. Lucian Milio, Sam D με Lucian. Εδώ πριν τον Τερόκ έχουμε κανένα Έλληνα coach που είχε φτάσει LEC. Είχαμε τον Enatron.
Για λίγο καιρό είχε πάει και Αμερική. Yunara Lulu, I guess. Going to be the response, but still like heavily aggressive in this matchup. And what we saw from Sam D was taking the exhaust so you can trade very effectively on these mid waves. And I wouldn't be surprised to see a similar story here against Oriana στον Caps. bully her out before she can really get value. Έδωσες Oriana στον Caps. Δεν ξέρω. I mean, yeah, it's up to the owners of Navi's bottom lane as Poby looking to see what he can match. Ο Caps έχει στην καριέρα του 68% win ratio με Oriana. 59 games most played. Το έδωσε στο καλύτερο του pick. Και θα είναι Μανδρίτη. KC, G2, M, Koi και GX. But at least having the range means it's a little bit more difficult for the Oriana to bully you. Yep. Because she's incredibly strong, especially in the hands of Caps. The ability to... για αρχή τι παίζει ο really Rillets. comes down to ball placement in the lane, and now you can use that to either like get good command distance off. Ο Rillets παίζει τελευταία Nar στο solo queue, okay. Skarner, Jace, Snook. So yeah, very, very strong pick. And already, like with Oriana and Και Lulu, wait, μα να είναι οι if ίδιοι I'm a jungler, άτροπος. like a Wukong, I'm delighted in this game because I have so many shields that are going to be coming my direction in every fight that I go into. So if I was Navi here, target banning significantly more junglers. Έσαι ο Skewmont προσπαθεί να παίξει Lee. Αυτό πώς μας ακούγεται. As a quick correction, Caps most played is actually LeBlanc. I went to Leaguepedia just to double check, and it's completely different. So a 60-second game here for Caps on Ori. I think it just depends on what. Yeah, what they count. You know when they count like minor tournaments, show matches Yeah, and exactly. stuff. Δεν θα γίνει ισπανικό cast στην Ισπανία όπως ήταν στη Γαλλία, σωστά. Evolving into, but for now, Θα μπαίνουν μέσα με τις μπάντες. Λοιπόν, Gwen σε Sion Ban, πάρα πολύ λογικό. Γιατί θα φας counter pick στο top, πρέπει να είσαι έτοιμος για το counter που θα φας. Η καλύτερη σου επιλογή είναι ο Cassante ή μπανάρεις Vayne. Τώρα μπανάρεις Vayne και παίρνεις Jace για τον Broken Blade. Μπανάρεις Nar. Μάλλον πας Cassante. Εδώ θα... Ναι, είπαμε ότι για μένα ο Skarner είναι το πιο contested pick αυτή τη στιγμή από τους junglers. Έχω ότι είναι πάρα πολύ δυνατός. Αλλά θα δούμε πού θα καταλήξει ο Rillets. Γιατί ο Rillets συνήθως παίζει carries. Οπότε παίζει το Ζαχίνι του. Παίξει το Wukong. Δεν τον έχουμε δει να παίζει νομίζω tanks. Δεν είναι πολύ λάτρης αυτό το playstyle. Οπότε βγάζει το Wukong. Και ο Skewmont μπορεί να παίξει ό,τι γουστάρει πάνω του. Παιδιά, αν δω Lee Sin Skewmont, δεν ξέρω, παίζει να μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι, πολύ... δεν είναι κακό Olaf game, δεν είναι καλό Olaf game. Είναι Olaf πάνω σε mobile AD carry. Wukong μπορεί να πηδάει τείχος να γίνεται αόρατος. Victor per movement speed, το Cassante, ok. Αυτό τι είναι, αυτό δεν ξέρω τι είναι, παιδιά, είπα. Skarner, Lee Sin, αυτά τα δύο σκέφτομαι. What? Ο Trundle εδώ είναι disgusting, είναι πάρα πολύ κακός. Οκ. Οκ, είναι... Δεν ξέρω. Also can't really answer with the tank now in the top side, although to be fair, most tanks are taken away at this stage. Because the Trundle is there, you don't want to be giving extra over, but into the Cassante, you can have a Trundle σε αυτό το draft, σε Lucian Milio Victor, πώς γίνεται χρήσιμος. Θα δούμε. Θα δούμε ρε φίλε, Skewmont είναι μεγάλος κλεφτοκοτάς με τον Trundle, του παίρνει όλα τα kills. Θα κάνει όλη την αμπέσα, μόλις παίρνει αμπέσα, της λέει έλα εδώ, κατρουφάει. Αλλά δεν μου αρέσει ο Trundle εδώ. G2, Navi, predict. Νιώθω πως θα μπορούσε να έχει ένα πολύ πιο καλό, πολύ πιο χρήσιμο pick ο Skewmont και μου αρέσει το draft της Navi. Navi έχει ένα ωραίο draft με καλό engage. Τα carries της μπορούν να παίξουν long range με τα spells ή να παίξουν short range. Γιατί εδώ ο Lucian και ο Victor μπορούν να κάνουν laser ulti, ξέρεις, the poke λίγο από τον Lucian. Αλλά ταυτόχρονα μόλις γίνει το all-in από Ambessa και Wukong, μπορούν πάντα να φτάσουν στο range και να παίξουν το fight μαζί τους. Βέβαια ο Caps έχει Oriana, παιδιά, και ξαναλέω, ο Caps με Oriana είναι fucking demon.
There's a Cassante on the enemy side. The only thing I'm worried Αυτό about δεν το is damage αφήνεις. control for the Lucian as the game goes on. But hell, you got a Victor, you got an Embessa. Maybe there's other outlets here for you to deal with that tank front line as we're about to get back into Summoner's Rift. G2 looking for this win to help them get closer to securing a spot in playoffs. Fnatic are the ones who are hoping that G2 lose. Πες να το λήξει σε 2 λεπτά ο Καψαρός για να προλάβω να δω Παναθηναϊκό ΑΕΚ. Παίζει αεκάρα! Το είπαμε ότι παίζει αεκάρα. Κάτσε ρε Αβατάριους, εσύ δεν θες να κερδίσει η Navi. Τι γίνεται τώρα? Παιδιά, ο Γιώβιτς είναι ο αγαπημένος μου παίκτης. In regular season, then we get to playoffs and we're like, we know they're G2 back. are It's back, fine. yeah. Yeah, they're doing all right. When will they not be back? There's going to be a split where they get. Η Ρένα παίζει με κόμετ. Ω, να το, παιδιά, βλέπουμε Doran's Helm πάλι. Ο Broken Blade είναι fan του Doran's Helm. Δεν παίζει σήμερα ο Γιώβιτς. Γιατί? Είναι στο NBA σήμερα. Οκ, δεν το ήξερα. Δεν ήξερα. And it was Vedi who sat there and was like, no, it's going to happen. Like, don't do it to yourselves. I've been here before. This is what happens. And I wanted to insist and be like, no, we need to like start this discussion. And Vedi was right. They ended up bringing it back. And then they, of all things, went to first-hand finals, which just really rubbed salt in the wound. Yeah. I mean, yeah, they perform so well, and you're like, and then they come back, and then they perform bad again. Han Sama μαζί με LeBron James θα πάρουν το World. Θα πάρουν το World. Προσπαθούν να πάρουν πρώτο το level 2. Όπα, ο Caps. Υπάρχει μια μικρή πίεση πάνω στο mid από το Ο Victor στα πρώτα levels είναι πολύ ενοχλητικός. Γιατί ο αντίπαλος ακόμα τρώει damage και δεν μπορεί να απαντήσει πάνω σου. Γιατί έχεις πάρα πολύ range με το E και έχεις και την ασπιδούλα με το Q. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο Victor. Το θέμα είναι ότι πότε θα κάνει damage σε ποιο σημείο του παιχνιδιού. I'm glad there's so many Australians awake right now listening to There are. It's only 4 a.m. or something for them right now. Σαμντί! Αν θέλεις ρε φίλε να τα πάμε καλά, για όσο είσαι στην Navi, έχουμε κοινούς γνωστούς, πρέπει να τα πάμε καλά εμείς οι δύο. Πρέπει να κουβαλήσεις το game. Έγινε, Σαμ. Δεν ζητάω πολλά. Caps γιατί πατώνει. I'm impressed. Thank you. You finally managed it. I have beaten the hump, yeah. The G2 have pushing bottom lane. They got two first, pushing Sam. Είπα να ρωτώ φέτος ο Πόμπι. Ό,τι και να πάρει. Navi παίρνει game. Και είμαστε ακόμα στο 3. Έχει 6-2 που σημαίνει ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Αλλά για να κερδίσεις την G2 πρέπει ή η G2 να είναι σε κακή μέρα ή εσύ να κάνεις το κάτι παραπάνω. Σαμντί, Σαμά και Σαμντί, Πίλαρ, Μούτρα, Dead. Οκ, Σαμντί, my goat! Θα φλασάρει μπρο, θα τον σκοτώσει. Πάντα τον εμπιστευόμουνα. Και όλα αυτά επειδή ο Σκιούμοντ ήθελε να μην παίξει για το kill και το έπαιξε λίγο πιο αμυντικά. Καλό. Άρχισε να φλασάρει. Καλό. Πολύ καλό. Φλασάρει και ο Πάρους. Κλωτσιά. Θα πάρει το kill. Not bad θα πω εγώ. Ναι, παίρνει kill ο Hansama, οπότε μπαίνει κοντά στο gold. Και προηγείται λίγο στο XP, αλλά δείτε εδώ. Εδώ ο Σκιούμοντ δεν φλάσαρε όταν έπρεπε και τρώει την μπάλα από το μίλιο. Και αργεί πάλι να φλασάρει. Οπότε τόση ώρα ο Λαμπρόφ τανκάρει. Οκ, τανκάρει. Αλλά δεν έχει damage η ομάδα του γιατί ο Σκιούμοντ δεν βαράει. Οκ, αυτό είναι miss play από τον Σκιούμοντ. Ωραίο play από τον Navi, όπου μια χαρά θα απαντήσει ρε φίλε, θα πάρει και τα μπαφάκια του. Εδώ πέρα ο Πάρους. Και ήταν ένα laning phase το οποίο ήταν πάρα πολύ κακό. Αλλά στο τέλος στρώνει. Τώρα κοίτα, δεν έχουν flashes. Και έχει flash ο Hansama, που σημαίνει ότι ο Hansama θα μπορούσε κάλλιστα να παίξει επιθετικά εδώ. Βλέπετε το HP που έχει ο Broken Blade. Γιατί είναι low, γιατί το Doran's Helm που φοράει δεν δίνει regen. Οκ, είναι ένα προβληματικό item, δεν δίνει regen. Σκεϊλάρει καλά, αλλά για το laning phase τρως πάρα πολύ poke.
Ο αντίπαλός πάντα έχει παραπάνω HP από εσένα. Handsome εδώ θέλει να τρεϊντάρει επειδή έχει το Summoner. Παίζει να το σκότωσε. Ήμουν έτοιμος να γίνουμε φίλοι. Το ορκίζομαι, ήμουν έτοιμος να γίνουμε φίλοι. Πρώτα το καταδέγαμε. Crucially, also going to have this push for that next Scuttle Crab that's about to spawn as well. It's making things a little bit easier for Skewmon. Although I may want to reset actually to make sure he spend the gold. This is a disaster. It is a cannon wave which will mitigate the loss of CS a little bit, but as Paris picks it up, I mean there'll be three. Πρώτα λίγα έκανε flash. Ο Handsome δεν πάτησε καν flash. Θα τον σκότωσε. Αυτό τώρα στον bot είναι μεγάλο πρόβλημα. Έχει 28 CS με Lucian Milio. Ποιος συμφέρει να κερδίσει για Fnatic δεν έχει σημασία, παιδιά. Οι G2 δεν θα μείνουν εκτός playoffs. Okay, οπότε αυτό το game δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το αυριανό game και τα game της GX. Αν αύριο κερδίσουν οι Fnatic και τα χάσει όλα οι GX, που μπορεί να τα χάσει όλα οι GX, δεν είναι απίθανο. Παίζει σε LAN με τις τρεις καλύτερες ομάδες. Εκεί έχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες οι Fnatic. Αλλά αύριο είναι με Vitality. Για μένα, αν κερδίσει αύριο, οι πιθανότητες είναι 50%. Αν χάσει αύριο, είναι 0. Το να κερδίσει αύριο σαν πιθανότητα είναι μικρή. Δεν μπορούμε να το στήσουμε. Να το ο Έλληνας. Παιδιά, ακούστε με. Τώρα, αν θέλετε, αν θέλετε. Ο Νάκ Νάκο είναι από Τουρκία. Στην Τουρκία το νόμισμά τους είναι χάλια. Κάνουμε ένα γρήγορο donation goal. Μαζεύουμε μερικά λεφτά και πάω και το λέω. Στα δίνω αυτά για να μην τα στραμπουλήξεις αύριο. Κάτι ρε φίλε, να παίζεις. Σπίτι αγοράζει με αυτά τα λεφτά. GG, well played, we move on. Οι G2 δεν τελειώνουν. Οι G2 έχουν και την επόμενη εβδομάδα games γι' αυτό. Αυτό είναι το τελευταίο game της Navi. Παιδιά, η ισοβαθμία κρίνεται με το πόσα defeat έχεις. Το LEC είπε ότι δεν έχει σημασία το head to head, έχει σημασία πόσα defeat έχεις κάνει. Οπότε αν οι Fnatic τελειώσουν το League με λιγότερα defeat από την GX, με ίσα wins, περνάνε. Start to teeter over into Sam D and Paris being able to win at the lane, but because they're behind in the experience and they didn't have the waves to try and play around, or the level spikes to try and play around as well, got a little bit more difficult for them. Down summoner spells as well, because they burnt it in the initial terror dive, meant that got a little bit tough for them as well, but it is starting to come back up and level 6. Skewmon παίζει με τα μάτια, μπρο, δείτε πώς παίζει με το vision, σκύλος. Αυτό παίζει να είναι flash, μόλις πατήσεις shockwave πρέπει να φλασάρει. Σκύλος, πολύ ωραίο vision play. Όχι, αυτό είναι solo kill. Έχει flash ο Mainter. Αυτό πήγα να πω ότι, wait, τον απειλεί, αν πετύχει τον knockback τον σκοτώνει. Όχι, Mainter, no. Oh my god, ο GOAT του top lane αναστήθηκε. Το πήγαινε καλά τόση ώρα ο Mainter, φίλε, αλλά εδώ ο Broken Blade αν είχε ένα πάρα πολύ ωραίο play, το flash του Mainter είναι μικρό. Και δεν μπορεί να φύγει λίγο πιο μακριά ώστε να πάρει το range από το Q του Broken Blade. Και γι' αυτό στο τέλος πέφτει κάτω και αυτό είναι πολύ μεγάλο άνοιγμα. Ο Κασάντε υπέφερε, αλλά μόλις τα προβλήματά του τελείωσαν από εδώ και πέρα, ο Κασάντε μπορεί να παίζει και καλύτερα το matchup. Shockwave! Μανίρο, δεν έχω Shockwave. Τα πήρε όλα, Ωραίος ο Μπίμπι. Ό,τι και να πω ρε φίλε, αυτό το play πρέπει να πεις ότι ήταν ωραίο play. Πολύ καλοπαιγμένο. Και είπαμε ότι ο Broken Blade αν παίξεις weak side στο weak side δεν έχεις μεγάλες πιθανότητες. Τώρα εδώ η Αμπέσα είναι αυτό το counter pick στον Κασάντε, όχι. Τον πιέζει αλλά counter pick δεν είναι. Παιδιά, ο Χρήστης λέει 2-0 μαγκές, το έλεγα εγώ πριν ξεκινήσει. Εντάξει φίλε μου, και εγώ είπα ότι η Ketchup είναι κόκκινη, το ξέραμε όλοι. Το θέμα είναι μήπως δούμε τίποτα διαφορετικό. Perfectly done by BB there. As Major tries to sidestep. I like that tag there. End tofu. The tofu strikes.
Ποιος είπε 2-0, Navi έχει φύγει ήδη, αυτός έχει κρυφτεί, μπλέι, μπρο. Με ξέρεις, δεν σε ξέρω. Καλά, εντάξει, 1000 gold είναι διαφορά, έτσι. Είναι 1000 gold διαφορά. Όχι, 1000 gold είναι μόνο στον bot. Αλλά δεν είναι πολύ μεγάλη διαφορά ακόμα, είναι playable. Ο Handsome είναι μπροστά στο gold λόγω quest. Όχι. Wait, είναι runes. Είναι cashback, σε cashback έχει ο άλλος. Ωραία, όταν βγάλει item και ο Samdi θα πέσει λίγο διαφορά. Καψαρός. Ωραίο shockwave έπαιξε ο άτιμος. Αν ξεφύγει από εδώ χωρίς να κάνει flash θα του δώσω το χέρι. Βέβαια θα του δώσει κάτι άλλο. Rillets! Γιατί παρότι το shockwave είναι πάρα πολύ καλό, ο Rillets κάνει πολύ όμορφο follow-up. Και ενώ ο Pob είναι αυτός που δεν έχει flash, αυτός πέφτει κάτω κάπου. Παιδιά, ο Rillets είναι δυνατός παίκτης και γι' αυτό βοηθάει και το mid του εδώ να βγει 200 gold μπροστά, να βγει ο ίδιος λίγο μπροστά στο gold. Τον Wukong του και έχει πάρει δράκο, έχει πάρει voids. Για άλλη μια φορά το early game του είναι μετρημένο. Όπως πρέπει. Μπράβο. Μπράβο, Rillets. Εσύ, Samdi, εσύ. Οπα, Samdi! Fucking demon. Για το Samdi το περίμενε αυτό. Και είναι σε φάση, τι έκανα, ρε. Έπρεπε να κυνηγήσω. Still, this is what I was saying. Against the Lucian, you have to be so careful still at this level 6. Essence Reaver ticks over and he is incredibly strong. Βλέπετε, γυρνάει. Είναι ακόμα playable. Τα βάψατε μαύρα. Ωραία, ο Pobi κρατιέται στο lane. Έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Και εγώ περίμενα ότι ο Pobi θα έχει πεθάνει καμιά φορά μέχρι τώρα. Αλλά ο Δράκος έχει βγει. Ο Caps δεν έχει shockwave ούτε flash. Τον βάρεσε μέσα από τον τοίχο, δεν έκανε bonk. Πού πάει ο Skirmishes? Προσπαθεί να παίξει. Σου λέει ότι ο Wukong, η μαϊμού, δεν έχει ακόμα ulti, οπότε μπορώ να το εκμεταλλευτώ αυτό. Αλφα τσάντ. Εγώ δεν θα έβγα. Θα έμενα για το control board. Ωραία, όσο περιμένουμε το tornado του Wukong, τόσο καλύτερα είναι τα πράγματα για την ομάδα των Navi. Γιατί είναι το πιο σημαντικό spell στο top lane. Κάρφωσε ξέρω ulti, what? Σετάρουνε dive, οκ, αλλά... Oh, το fail run! Ναι, το ultimate, το ulti ακύρωσε το shockwave. Δεν έχει flash, δεν έχει flash, δεν έχει flash. Προσπαθεί κάπως να το παίξει, δεν ξέρει πώς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί εδώ αν ταγκάρει ο Κασάντε είσαι λίγο dead. Παίρνουν το άγκρο. Ο Κασάντε ταγκάρει για πάρα πολύ ώρα, για κάποιο λόγο δεν πάει να βαρέσει. Αδερφέ μου, αν βαρέσεις, μην το πεις σε κάποιον άλλον, θα τον σκοτώσετε πιο γρήγορα. Είσαι from ο Πιφ είναι from Σάρνε μήτε, αλλά χάρνε bot. Το wave. VB, μην το πεις παρά έξω, αλλά όταν βαράμε τον αντίπαλο, τρώει παραπάνω damage. Οκ, και εκεί τους μπαουλιάζουμε. Τι πάλι, round 2 baby, τώρα φέραμε τους καλούς μας, οκ. Πριν είχαμε τους περίεργους, τώρα έχουμε φέρει τους καλούς. Ο Μέιντερ γύρισε πριν πάλι μέσα. Δείτε πόσο σας πήρες πήρε. Ο Handsome λέει πρέπει να πάρει το kill. Τουλάχιστον τον σκοτώσαμε. Wow, όπα ρε, κάνει damage αυτός. Μπήκε μέσα με το flash, μία ακόμα στον Πάρους μπορεί να τον σκοτώσει και σε λίγο το laser. Και θα το πάρει το kill. Ο Handsome μας σώσει την κατάσταση. Ακούστε με λίγο. Και οι 4 απολύεστε, κρατάμε μόνο το Handsome. Οι άλλοι 4 απολύεστε. Navi το παίζει το trade, θα πάρει μερικά gold, αλλά σας λέω Handsome έσωσε πάρα πολλά εδώ. Παραλίγο να καταστραφεί όλο το game μπροστά τους. Τι είδα μόλις τώρα? Πείτε μου λίγο, τι είδα μόλις τώρα? G2, κερδίσετε ή όχι, εγώ το είχα πει και στα προηγούμενα games, αυτά τα early games είναι απαράδεκτα για ομάδα που έχουμε στα θέση. Να, εδώ πήγε ο Skirmishes, δεν ουλτάρει. Ο Skirmishes εδώ δεν ουλτάρει, θέλει να πάρει το tower. Ενώ θέλει να πάρει το tower, οι άλλοι θέλουν να κάνουν dive. Ενώ θέλουν οι άλλοι τώρα να κάνουν dive, ο Skirmishes δεν θέλει να κάνει dive και φεύγει. Και τώρα έχουν κάνει τα abilities, δεν έχουν κάνει dive, δεν έχουν πάρει tower, δεν έχουν πάρει τίποτα. Και βλέπεις τον Handsome τον καημένο να παίζει το πάρει και να λέει: Ωπ, θα τον σκοτώσω. Τον σκοτώνει ο Πάρος μπαίνει μέσα, δεν πετυχαίνει τα spells.
Οπ, βόλτα. Έχει Thornmail, δεν έχει τον Gauntlet. Ακυρώνει το knockup. Καλό, καλό. Και μετά η ομάδα του κατεβαίνει προς τα κάτω. Δεν είναι άγχος, αυτό ήταν ξεκάθαρο. Δηλαδή, από τα βήματα που βλέπω, μπορώ να καταλάβω ότι είχαν διαφορετικό call. Ήταν ξεκάθαρα διαφορετικό call. Ότι το bot έλεγε dive, το jungle έλεγε tower. Και χωρίστηκε το play και μέχρι να το ξαναφτιάξουν το play, είχαν πάει όλα λάθος. Μέχρι να ισιώσει το call. Επίσης το Trundle είναι κακό pick στο draft. And again, it's a Cassante with the gold lead, so it feels fake here. And starting up the Herald, no contest just yet. No, I don't think G2 will. They got the top tower. They're getting presence on this bottom side as well with the Cassante push. Παιδιά, οι G2 δεν έχουν ακουμπήσει neutral όμως. I don't think it's a big enough wave, but should be very close to taking that tower. Yeah, we'll need one more. So, in this position, Υπάρχει teleport. Wait. Αν ο Broken Blade πάρει το πρώτο tower, το δεύτερο tower, συγγνώμη, βγαίνει 1600 gold μπροστά. Δεν είναι λίγα. Για 500. Κάποιο λόγο περίμενα παραπάνω gold. Το ισιώνουνε πάλι, είναι μπροστά. Αυτός ο Cassante φέρεται πάρα πολύ tanky. Ειδικά τώρα με τα δύο έβγαλε τον Gauntlet, παιδιά, έχει το slow. Δηλαδή, για καλή σου τύχη, σαν G2, πίσω είναι ο Trundle και η Lulu. Ενώ τώρα ο Lucian 1000 gold πίσω είναι πολύ πιο αδύναμος. Σκέψου τώρα ο Lucian σου να έχει 2 items, τι θα έκανε. Πω για την DFT. Γιατί ταιριάζει καλά από το build. Και ο Vladi αυτό πήγε χθες. Σπαμάρεις πολύ, έχεις και το ult. Το ult στο προκάρει συνέχεια μέσα στο fight, γίνεται χαμός. Στο top υπάρχει tower, στο bot όχι, οπότε ο Caps πουσάρει ένα wave, απλά για να πουσάρει το wave. Ενώ ο main απειλεί το tower, βλέπετε τη διαφορά στο top έκλεισε κατά 400 gold. Έχουμε δράκους 25 δεύτερα και αν δούμε λίγο τα power spikes από items, 2 στο top, 2 στο AD carry από items, ενώ οι άλλοι των G2 πίσω έχουν τα ίδια αντικείμενα. Οπότε το fight, αν πάει κανονικά, κερδίζει G2, πρέπει να κλατσάρει εδώ η Navi ή απλά να αφήσει το... Τώρα αυτό εδώ φάνηκε πάρα πολύ καλό από τον Broken Blade. Δεν ξέρω τι έχτισε. Και μετά πιάνει double knockup. Τι κάνει ο Broken Blade. Μπαίνει μέσα, παιδιά. Ακόμα θέλει να παίξει το fighter πάρα πολύ και φορσάρει και το TP του Mainter. Νιώθω ότι εδώ δεν θέλουν να παίξουν το δράκο η Navi γιατί ξέρουν ότι είναι πάρα πολύ πίσω. Αλλά ο Broken Blade βρίσκει ένα full random play. Han Sama παίζει λίγο όμορφο βηματισμό. Περνάει πάρα πολύ damage, έχει attack speed. Θα κάνει το tempo η Lulu, μπορεί να δώσει το sensor. Θα πάρουν το δράκο, δεν θα πουσάρουν mid τουλάχιστον. Αλλά επίσης δεν παίρνει τίποτα πίσω η Navi. Η Navi ήθελε να πάρει κάτι πίσω από εδώ. Δηλαδή εδώ νιώθω ότι απλά το αφήνουνε. Αλλά ο Broken Blade κάνει αυτό το play. Πετάει το Empower W και όχι μόνο αυτό. Χτυπάει double knockup στα δύο carries. Οπότε μαζεύει και τα δύο flash. Ήταν BB Special, παιδιά, ήταν BB Special. Για κάποιο λόγο έπεσε σήμερα να λοκάρει. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα για σένα. Ο Πάλος τουλάχιστον έπρεπε να κάνει ρο πριν πεθάνει. Θες να δώσει λίγο HP στην ομάδα του. Δεν λέω ότι θα άλλαζε κάτι, αλλά το cooldown απλά έμεινε. Το mid tower παραμένει tanky. Πρέπει να προσέξεις αν είσαι Navi, τα carry σου δεν έχουν flash και τα χρειάζεσαι. Ενώ ο Lucian έχει βγάλει το δεύτερο αντικείμενο του τώρα. Οπότε μπορεί να παίξει ένα λίγο πιο μεγάλο fight σε σχέση με τα προηγούμενα. Το Kaling ανοίγει, δεν πετυχαίνει σφαίρες. Ο Skirmishes θέλει να χαμηλώσει το Herald, αλλά φοβάται να πάει μπροστά γιατί μπορεί να τον πιάσουν. Οπότε θέλει να παίξει σε δεύτερο χρόνο το σμαϊτάρι. Και αυτό θα κάνει. Στο bot θα πάρουν και άλλο tower, οπότε δύο objectives, αλλά flash από το Rillets. Μειώνεις το gold, το φέρνεις λίγο 1500 για σένα, παίρνεις αρκετά gold και βλέπετε το top, η διαφορά στο gold έπεσε. Το AD, η διαφορά στο gold έπεσε. Αλλά το θέμα είναι ότι οι G2 θέλουν να φαϊτάρουν τώρα. Ξέρουν ότι μπορούν να κυνηγήσουν, μπορεί να φάει ξερό flash ulti αυτός. Τον κάνανε one shot. Παίρνει μέσα ο Rillets. Θέλουν να πιάσουν τον Broken Blade που είναι σχετικά tanky, πηγαίνει κοντά στον Skirmishes, αλλά το σκοτώνουνε. Όσο tanky και να είναι, μπήκε στο all-out και έχασε πάρα πολλά stats. Οπότε οι δύο παίκτες με το armor penetration μπορούν να δώσουν το kill. Άρα εδώ φορσάρουν ένα ok
K-straight. dead at the cost of Poby. Το παλεύουνε, μου αρέσει. Βλέπετε όμως πως το διαβασμένο είναι η Navi εδώ. Καταλαβαίνουν πως το play είναι dive στο top lane. Και ενώ πούσαραν mid, κατευθείαν έκαναν recall όλοι τους για να πάρουν να παίξουνε. Το έχω πει πολλές φορές, θα με πείτε hater. Θα με πείτε hater. Παιδιά, υπάρχει λόγος που ένας είναι ο Sam A και ο άλλος ο Sam D. Οκ, μαντέψτε ποιος έχει το καλύτερο γράμμα. We just watched Relech lose his flash. We watched Paris lose his flash. Han Sam-D caught out. I mean, again, it's just a storybook that Navi keep writing pages into of consistently dropping the ball in the mid game. I don't like this game. And you can't do that versus G2 no matter what you think of their split. Well, it's been a bit of a weird one because I can understand where Navi's coming from. Basically, what you want to have is like Orianna is going to push on top side. Yep. We've already said that you can't get push on this mid wave as G2. Και τώρα αν είμαι η Navi, ρε φίλε, πώς μπορώ να προσεγγίσω το game. Με τα summoners που παίξαν οι G2, το μεγάλο πλεονέκτημα που έχω είναι ότι όταν εγώ έχω όλα τα flash μου, η G2 δεν έχει. Συγγνώμη, δεν έχω όλα τα flash. Δεν έχω flash Wukong και support, αλλά έχω flash στα carries. Αλλά δεν έχουν flash σε Cassante και Yunara. Αν μπορέσω να βγάλω τη Yunara γρήγορα εκτός fight, μπορεί με αυτόν τον τρόπο να πάρω το game. Οκ, να εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι δεν είναι. I think this time we can say it's a better improvement. It's River Cassante. Like the man does not exist in side lanes at all unless there is someone else. Δεν θα προσέχει, παιδιά. Αν πεθαίνει έτσι ο Sam D συνέχεια, είναι πολύ μεγάλα τα gold που χάνουν. Διαφορά ανέβηκε 3.500 περίπου. Και δεν έχουν πάρει ακόμα tower mid, αλλά δεν έχουν πάρει tower mid. Γιατί ενώ σετάρουν το map η Navi, το AD carry τους πεθαίνει και πρέπει με κάποιο τρόπο να μαζευτούν πάλι και να παίξουν το fight. Ωραίο by the way εδώ το combo του Broken Blade, polymorph για τον knock-up. Ο Broken Blade παίζει εξαιρετικά, να το πούμε και αυτό, ότι ο Broken Blade είναι μεγάλος παίκτης σε αυτό το παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραίος. Αλλά όλα αυτά μεταφράζονται σε έξτρα αντικείμενα για τον Hansama. Infinity Edge μαζί με Lulu. Η Yunara, αν βαρέσει για πάνω από 3 δεύτερα στο fight, θα πάρει kills. Όχι kills. Το damage που κάνει με το 2000 attack speed, δηλαδή βγάζει 2 autos το δευτερόλεπτο, σε 3 δεύτερα βγάζει 6 autos. Είναι πάρα πολύ damage. Στακαρισμένοι, έτσι με ult. Πάρε να παίξουν για τον Δράκο. Οι GT έχουν στακάρισμα σε καλό Δράκο. Μα δεν έχουν πάρει tower mid, εγώ αυτό το βλέπω. Μου αρέσει πολύ η ιδέα ότι το tower mid ακόμα. Ωραία, προσπαθούν να πάρουν το mid wave, ώστε αν πάρουν πρώτοι το mid wave να πρέπει η G2 να απαντήσει. Αλλά η G2 εδώ κάλλιστα θα μπορούσε να πάει Δράκο, να τον μπερστάρει και μετά να φύγει. Παιδιά, για να δείτε πόσο χρήσιμος είναι ο Trundle στο draft. Είστε έτοιμοι? Φανταστείτε το Skirmishes να παίζει πραγματικό champion και όχι ένα λαμπούμπου. Γιατί να πάρεις το Trundle, bro, μόνο οι G2 ξέρουν. Τον πιάσανε, είπαμε ότι δεν έχει flash. Πρέπει να τον σκοτώσεις εδώ. Τον κυνηγάνε με ό,τι έχουν και δεν έχουν, βαράει μερικές φάπες, αλλά όχι 6, μπορεί να πάρουν 2 kills. Να το play. Ωραία, το play που είπαμε το κάνουν τώρα. Δεν έχει flash ο Hansama, μπαίνουν πάνω στο flash που δεν υπάρχει, το εκμεταλλεύονται τα δικά τους flash, σκοτώνουν και παρεμβάλλουν. Οκ, ήταν το ένα play που μπορούσαν να κάνουν, το κάνανε όμως και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο respect. Βέβαια, είναι 3v5 χωρίς να έχεις τα απαραίτητα cooldowns και ο Broken Blade είναι ένα κτίνος. Οπότε οι G2 θα κάνουν contest, έτσι ανεβαίνει και ο Caps. Ο Baron δεν ξέρω αν πέφτει πάρα πολύ γρήγορα, παιδιά. Εδώ οι Navi ρισκάρουν, παίζουν με τη φωτιά. Πρέπει να κάνουν. Δεν παίζουν για τον Baron, παίζουν για να γυρίσουν για το fight. Είναι πάρα πολύ risky. Είναι πάρα πολύ risky και ο Relech δεν είναι πάρα πολύ healthy. Broken Blade θα τανκάρει αρκετά. Φλασάρουν μέσα με την μπάλα. Το Socket πετυχαίνει μόνο έναν. Ο Relech μαζεύεται, ο Poby πιάνεται και μετά είναι μέσα σε όλους ο Broken Blade που πεθαίνει. Καταφτάνουν βέβαια ενισχύσεις και έχουν φτάσει 4 άτομα. Ενώ ο Baron δίνει πάρα πολύ ξύλο πάνω στον Poby, ο στόχος είναι ο φίλος μου. Ο πρώην φίλος μου. Και ήταν ρίσκι και το ότι όρισαν τόσοι νομίζω πως είναι μεγάλο θετικό. Oh my god, το Skirmishes μπορεί να βάλει pillar. No, μη μείνετε! Έμειναν.
Δυστυχώς για αυτούς έμειναν και ο Χαν Σάμ αυτή τη φορά μπορεί να βαρέσει. Καλή προσπάθεια, παιδιά, έπρεπε. Έπρεπε. Δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι άλλο. It'd be orange right now if it was for Navi, but 3,500 gold. Baron now picked up. 6.500 έχουν πάρει το Δράκο. Όλη διαφορά στον Χαν Σάμο. Ο Χαν Σάμο έχει flash. Everyone wants him. Everyone wants to put the money into him, but for this guy, bro. I don't know, I've been a tourist once. That's what you do with Fridge. Παιδιά, δεν μπορούν να κάνουν, αν κάνουν commit στον Baron. Οι άλλοι δεν τι κάνουν εδώ, βάζουν την μπάλα και φλασάρουν με το Shockwave. Και πρέπει όλοι να κάνουν respect το Shockwave. Αν μπουν όλοι μέσα στον Baron για να κάνουν Baron, θα χάσουνε. Ήταν ρίσκο, σας είπα, δεν παίζουν για τον Baron, παίζουν για το turn. Αλλά οι G2 δεν πήγαν αρκετά κοντά, νωρίς, για να γίνει το turn. Κάνανε το fight όταν ξέρανε ότι η Lulu είναι σε θέση να επηρεάσει το fight. Wait, Bobby, καταλαβαίνω ότι θες να παίξεις μαζί μας, αλλά δεν είσαι στην ομάδα μας. Εντάξει, δημιουργούν πίεση για να μην χάσουν tier 2. Tier 2. Πουσάρουν waves, δηλαδή εδώ Bobby πουσάρει wave, το bot πουσάρει wave, το mid πουσάρει wave για να μην χάσει towers. Και τώρα οι άλλοι έχουν Baron για 1,5 λεπτό, σκοπός τους είναι να αδειάσουν τα tier 2. Να παίξουν τον επόμενο δράκο, να φτάσουν στο soul point και μετά το fight ανοίγει πάρα πολύ γιατί έχει soul και ταυτόχρονα με το soul έχεις και Baron για να ανοίξεις τα πάντα. Αλλά ακόμα και αυτό το tower να πάρουν για τον Sam D. Δεν είναι το χειρότερο αποτέλεσμα. Λείπει κάποιος, τι γίνεται. Ο Trundle πάει να κόψει recalls. Αν βάλει pillar, το βάλε. Εντάξει, έχει dash. Ευτυχώς έχει dash. Okay, I thought he was going to take it, look for an angle, but a little bit too dangerous for the top laner in G2. Yeah, it just delays the resets though, so you get to push out waves, mid and boss, get the vision that you want. Μία ok αντιμετώπιση μέχρι τώρα. Versus Baron. Το power play είναι 1700 gold, δεν είναι τίποτα τρελό, δεν είναι 3.000-3.500. Βέβαια, ο Caps έχει πολύ απειλητικό build. Δηλαδή, αν ο Caps πετύχει ένα Shockwave επόμενο fight, του σκότωσε όλους. Bobby! Γιατί Rocket Belt σε αυτό το build, ρε bro. 25 to go. Main's going to defend here. He's got a GA now as his third item. Inner turret will go down. G2 looking to get a fast Tower. Έχουν μεγάλο wave εδώ. Προσπαθούν να εκμεταλλευτούν το wave επειδή βλέπουν τον Bobby στο side. Και είναι σε φάση ότι χωρίς τον Bobby αυτοί δεν έχουν wave clear. Για να κάνουν wave clear πρέπει να παίξουν μεγάλα abilities. Teleport. Relates θα φλασάρεις. Ω, βαρύ. Πολύ βαρύ. Πιάνεις τον Han Sam, αλλά ποιος μπορεί να τον βαρέσει. Περίεργο play versus Lulu. Θα πεθάνουνε, δεν έχουν ultimates. Και εδώ οι G2 μπορούν να κάνουν push. Μπαίνουν πάλι μέσα, Broken Blade κάνει το stun. Πετυχαίνει τον Sam D, το τρώει ο Sam D, δεν είναι φίλος μου. Το tower θα πέσει κάτω, το πρώτο inhibitor πρέπει να είναι ο πρώτος στόχος. Ανοίγει inhibitor τελικά. Ο Baron τελείωνε, μπορούσαν να περιμένουνε. Αλλά τελικά τραβάνε σκανδάλι λίγο πιο νωρίς από ό,τι θέλουνε. Ο Rilets δεν έχει κάνει κανόλου, έκανε flash και μετά έφαγε κατευθείαν block. Δεν μπορείτε σε να δώσετε το tornado. Άρα οι G2 ρικολάρουν ή απλά πάνε να κάνουν δράκο. Παιδιά, βλέπω καλά πράγματα από την Navi, αλλά εντάξει, η G2 είναι πολύ έμπειρη σε τέτοιες καταστάσεις. Slow, ο Rilets με 3 φάπες πεθαίνει. Έχει φάει ultimate από τον Skew Mount. What, ο Labrov smurfing, τύπο caster. Δικό μας παιδί είναι ο caster. Because of that, the polymorph so clutch in these situations, and it's time and again Navi are being denied on the play. Wave arriving for G2, but I think they're just happy to take the dragon. Reset. Πάρουν το δράκο, θα πάνε soul point, αλλά ο Baron βγαίνει σε 1,5, που είναι το τελευταίο objective που θα δούμε μάλλον. Αν πάμε soul θα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση αν δεν τελειώσει στον Baron. Και ο Rilets είναι fed έτσι, έχει 3 items. Κινείται ως προς το τέταρτο με μπότες. Ο Skewmon τώρα βγάζει bundle pipes. Το προκάρει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε έχεις
Μία Γιουνάρα με 5 items, όπου το support της είναι Λούλου με όλα τα καλά αντικείμενα και ταυτόχρονα έχει και έναν Trundle που δίνει bundle pipes. Το όνειρό μου. Αυτό που γράφει Baron Powerplate είναι πόσο gold έχεις πάρει με τον Baron. Πόσο έχεις ανοίξει τη διαφορά του gold από τη στιγμή που πήρες Baron. Putting the final touches on this game. Right now from G2 as a 4-man stack up in the top lane. Mainta left to defend by himself as Sam D and Paris come to help out, but the poke from Han Summer. Παιδιά, ο Rillets πάλι πάει για κάποιο πολύ περίεργο play. Παίζει με το Vision, αλλά το wave των πλησιά τον ήτανε. Δεν νομίζω ότι θέλει να πάει να πιάσει το wave. Flank θέλει να κάνει. Όλο. Γιόλο. Πάτε πολύ μακριά, πάτε πολύ μακριά. Θα τον σκοτώσουν όμως νομίζω, right? Φλασάρι, τον πιάνουνε, μπορούν να πάρουν shutdown. Περίμενα ότι G2 θα πάρουν inhibitor. Με 2 άτομα να πέγαινουν έτσι σαν σκυλιά για να παίξουν το play. Θα πάρουν το kill, ωραίος ο Rillets. Οκ, εδώ αποφασίζει ένα πάρα πολύ δύσκολο play. Μαζί με το exhaust από το AD carry του μπορούν να κάνουν δουλίτσα. Βέβαια, αυτό το play βγαίνει σε 40. Ω, Rillets, προσοχή, εδώ μπορεί να φάσει ένα σόκο να λιποθυμίσει IRL, bro. Ομπι, ήσουν φίλο μου. Πιάσανε τον Σάμα. Ναι, αλλά πώς τον σκοτώνεις? Τον σκοτώνεις, έχεις damage. Έχεις και τώρα πρέπει να παίξεις γύρω από τον Caps. Ο Caps αφήνει κάτω την μπάλα. Προσπαθεί να σκοτώσει, κάνει πάρα πολύ damage. Shadow Flame value. Πεθαίνει ο Han Sama και ο Han Sama χάνει και το flash του στην πορεία. Οπότε μειώνουν το gold. Το σώζει ο Mainter. Ο Mainter με ένα πάρα πολύ μεγάλο snipe για να πιάσει τον αντίπαλό του. Θα το δούμε από εδώ που ο Poppy περπατάει πάρα πολύ μπροστά και είναι cooldown σε ο Labrov συγκεκριμένα. Καίει το Wild Growth, μήπως κάνει knock-up. Και τώρα δεν έχει το Wild Growth για να κάνει knock-up που το χρειάζεται. Γιατί αν το είχε θα έκοβε πάρα πολύ την αμπέσα, θα μπορούσαν να τη σκοτώσουν. Σε δεύτερο χρόνο βλέπουμε ότι ο Caps εδώ δεν πιέστηκε καθόλου, δεν πάτησε καν το Shockwave. Γι' αυτό δεν τους φέρει πάνω τους. Το ξεκινάνε, είναι ακόμα dead μαϊμού. Ο Rillets παίζει να είναι ο καλύτερος παίκτης στο LEC. Είναι hot take, είναι hot take. Άρα μπορεί να δούμε και Soulbird πώς πήγε αυτό. Κρατιούνται τώρα, γκομαχούνε. Και θα κάνουν το ίδιο, παιδιά. Ο Wukong έχει flash, η Ambessa έχει flash. Σε λίγο θα τα ρίξουν όλα στο Han Sama. Όλα, ό,τι έχουνε. Αλλά δεν είναι αρκετό, δεν ξέρω ρε φίλα αν μπορείς να το σταματήσεις. Ο Victor δεν σκάει τίποτα ρε, ο Victor είναι... δεν σκάει τίποτα. Παιδιά, ο Rillets κάνει το ίδιο play. Copy-paste. Αλλά τώρα οι G2 το παίζουν όπως περίμενε να το παίξουν πριν. Γιατί πριν περίμενατε, θα δουν αυτόν στο mid, θα σπρώξουν. Όχι. Han Sama βαράει. Σπάει το shield bow. Δεν παίζουν πάνω στο G για να σκοτώσουν. Ο Han Sama φαίνεται λίγο χαμένος, θα τον πάρουν kill. Περιμένεις ο Bibi, θα εκδικηθεί. Πιάνουν τον Caps, αυτός κάνει shockwave. Δείτε damage στο shockwave, παιδιά, είναι πάρα πολύ φέτο Caps. Βέβαια, ο Rillets το στολάρει το play. Νομίζω ότι τους έπαιξαν κάπως εδώ. Θα χάσουν το inhibitor, αλλά θα σκοτώσουν 3 άτομα. Το game παίζεται ακόμα. Οπότε, παιδιά, φύγαμε για να παίξουμε το buff, το τελευταίο buff, το soul. Ο Mainter τα σναϊπάρει, αυτά είναι η αλήθεια. Και εδώ ο Han Sama δεν ξέρει που να τρέξει. Γιατί σου λέει, ο Rillets είναι κάτω μου, οι άλλοι είναι πάνω μου, εγώ δεν ξέρω που να πάω. Οπότε βλέπετε πεθαίνει ο Han Sama και το fight ψιλο... αλλάζει η πορεία του. Όπου ο Han Sama dead, οπότε βγάζουμε τον Caps εκτός, δεν έχουν damage. Ο Broken Blade, τα καλύτερα είπαμε, τον Glaze'άρα με φίλε. Έβαλα ακόμα και εγώ Broken Blade Glaze και σταμάτησε να παίζει μετά. Οκ, κάνει το int μετά το int.
Δεν είναι καλό. Ο Μέιντερ, όποιος τον πέταξε μέσα, report. Σαμντί, μα την Παναγία! Αν τον πέταξες μέσα, απολύεσαι. Θα κανονίσω εγώ να απολυθείς. Δεν κάνω πλάκα. Τώρα μπαίνουν πάνω στο Hans Sama, δεν έχει καν σημασία. Μπορεί να πάρει τα kills, έχει πάρει quadra kill. Μπορεί να πάει και το 50 πάνω στον Πάρους. Είναι. Triple kill είναι, παιδιά, άκυρο. Ποιος τον πέταξε, chat? Έφυγε μόνος του ή τον πέταξαν? Τώρα να χάνουμε το τελευταίο fight γι' αυτό είναι λίγο ξενέρα. GG well played! 2-0 για την G2. Σε ένα δυνατό game για αυτούς. Καλό series, είχε λαθάκια. Τους πίεσαν οι Navi, φίλε. Τους πίεσαν σε κάποια σημεία. Τους βάλαν λίγο με την πλάτη στον τοίχο. Αλλά η G2 στο τέλος είναι μια καλή ομάδα και έχει καλούς παίκτες. Δεν φαίνεται πολύ χαρούμενος ο Skewmont. Ο Skewmont δεν φαίνεται καθόλου χαρούμενος. Hans Sama. Αν ο Broken Blade έπαιζε καλύτερα το τέλος, θα έδινα Broken Blade. Όχι, ξέρεις κάτι, θα το δώσω Broken Blade, δεν παίζει συχνά καλά. Μην είμαι κακός. Μην είμαι κακός, ρε φίλε. Αν πετάξει το Samdi στη θάλασσα, θα επιπλέει σαν βελός που είναι. Samdi, για πλάκα τα λέμε, να ξέρεις, bro, για πλάκα τα λέμε. I mean, it's rough for at least the Fnatic fans here today. Navi already locked in the playoffs, but Fnatic really wanted G2 to lose, really want Movistar Koi to lose. And tomorrow, we're going to have a lot to talk about. Πάνω από τι έγινε στο YouTube. But their win against G2 earlier in the split might not mean a thing, as I guess G2 now a much stronger beast. Because, yeah, it's getting towards playoffs. A lot better. As we're going to hand it over to Law Odo and Hans Sama. You can sit on my lap. The mics are on. Παιδιά, θέλω να δείτε. Hi. Anything you want to share to the room? Θέλω να δείτε κάποια πράγματα. Nah, we're just thinking back of the time when we were playing together. Yeah. How good was that? Was nice. Is it good memories? Okay. I'm Δεν not είστε asking έτοιμοι. you. Was it good memories playing? Δεν είστε έτοιμοι. Yeah. I remember we were Είναι το chat. Είναι το chat, αγνοήστε το. Yeah. Δείτε τον Samdi. Almost one. Almost won. And then. Ξεκινάει, ανεβαίνει πάνω. Same for me. I mean, we Περπατάει, λέει, όπ, εδώ είμαστε. Πάει, βαράει W. I ain't that game. Για κάποιο λόγο κλικάρει το portal. Δεν ξέρει γιατί κλικάρει το portal, το ορκίζομαι. Γιατί, τι κάνει τώρα ο Samdi, ρε φίλε, κλικάρει στα πόδια του. Εγώ αυτό πιστεύω, ότι επειδή είναι AD carry, κλικάρει κοντά στα πόδια του για να κουνηθεί. Οπότε κλικάρει το portal πρώτα. Και μετά, επειδή παίζει ακόμα να κλικάρει στα πόδια του, πάρτο! Μπρο! What are we doing? Oh yeah. Playing, I remember playing Senna time. We were 5k gold lead, about to end the game. And then, yeah, they played their Wukong Rakan, I believe. It was a sad moment. Yeah, getting rid Bro, δεν ήξερες, λέει, ότι έχουμε COVID. What are you doing? And that's what matters. And we had fun today as well, though. I have one Δεν το question. πίστευα, λέγα, απλά τον έστειλε μέσα και μετά, όχι απλά τον έστειλε μέσα, δείτε που παίζει. Δηλαδή εδώ, ο Samdi αγχώθηκε κιόλας, γιατί βλέπει ότι κάνει μαλακία και λέει, όχι, έκανα μαλακία, πρέπει να παίξω, και αντί για να πάει με την ομάδα του από κάτω, πηγαίνει από πάνω μόνος του. Πότε πεθαίνει. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι πατάει, κλικάρει πάνω του, μωρέ, πατάει αλφα, αν πατήσεις αλφα, δεν βαράει τον Blastcon κατευθείαν, πρέπει να πατήσεις πάνω στο Blastcon. Τον πέταξε στο θάνατο, τον πέταξε στο θάνατο. Τον έδωσε συχνά. Εκεί δεν κερδίζεις, παιδιά. Γιατί αυτός που κουβαλούσε τα fights ήταν η Ambessa, επειδή έπιανε τον Hans Sama. Αν ο Hans Sama δεν πιάσει την Ambessa. Συγγνώμη. Αν η Ambessa δεν πιάσει τον Hans Sama, δεν μπορείς να κερδίσεις. Ρε φίλε, νιώθω ότι μερικές φορές κάνω overhate μερικούς παίκτες. Αλλά για τον Μπουκάντα, όπως βλέπετε, είχαμε δίκιο. Ο Μπουκάντα έφυγε και η Shifters φαίνεται καλύτερη ομάδα. Νιώθω πως ο Samdi πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι κακός, αλλά είναι το χειρότερο AD carry στο LEC. Νομίζω πως είναι. Γιατί οι κάτω ομάδες για AD carry έχουν τον Γιώπα,
up and coming που ανεβαίνει Ευρωπαίος, τον Nice που είναι ένα V9 machine, τον Padak που δεν μπορώ να πω ότι είναι χειρότερος, φίλε μου. Φαίνεται πιο δυνατός παίκτης ο Padak, έχει καλύτερες στιγμές, και τον Upset. Οι ομάδες που δεν περνάνε playoffs έχουν αυτά τα AD carries. Ο Ice, παιδιά, λογικά θα φύγει, θα πάει στρατό. Ο Γιώργο είναι Ευρωπαίος, ναι. Life is sad. And then there's Hans behind me who can like do damage. So Yeah, we all find dopamine in different ways. life is more fun when you're playing AD carry. Do you get a scolding from your Άντε, ξέρεις, πες ότι είναι bottom 2, δηλαδή η Navi, σαν ομάδα, ρε φίλε, αυτό που βλέπω. Δεν θέλουν bottom 2 AD carry, θέλουν έναν παιχταρά. Οκ, να παίζει με το Rillets, να κάνουν δουλειά. Anyway, μπορεί να είμαι hater, Παιδιά, αυτό ήταν το leg για σήμερα, ένα γρήγορο 4-game day. Και ελπίζω να το απολαύσατε, γιατί αυτά ήταν τα games για σήμερα. Αύριο έχει πάλι leg και παίζουν οι Fnatic με τους Vitality. Μπορεί να σας αρέσει αυτό το series, μπορεί να είναι αρκετά ενδιαφέρον series για να το δείτε. Αλλά αύριο το πρωί παίζουν και η T1. Έχει EWC, το αραβικό MSI, qualifiers για την Κορέα. Και αύριο διαγωνίζεται και η T1 σε αυτά τα qualifiers. Οπότε θα ανοίξουμε από 1 η ώρα, 12 η ώρα, κάπου εκεί, για να δούμε τις ομάδες της Κορέας να παίζουν. Και μετά από τις ομάδες της Κορέας, λίγο solo και ό,τι έχει, και θα κάνουμε κατευθείαν LEC. Οπότε η Δευτέρα μπορεί να ήταν η αργή με μέρα, αύριο θα είναι μια σκληρή μέρα. Οπότε κλείνω από YouTube. YouTube, καλή συνέχεια. Bye bye YouTube. Thank you.